Καλησπέρα. Σας καλωσορίζουμε εδώ στο Τσακίρις σε μια πολύ όμορφη εκδήλωση και νομίζω αρκετά επίκαιρη και για τα ακραία καιρικά φαινόμενα αλλά και για τον Ευρωπαϊκό Αρχό του 112. Επειδή καθυστερήσαμε λίγο εδώ πέρα πριν να φορτώσουμε στο λάπτοπ, εγώ θα δώσω το λόγο στον Άκη τον Αράπογλου, που είναι ο νέος αντιδήμαρχος πολιτικής προστασίας, να κάνει ένα καλωσόρισμα και να ξεκινήσουμε το συντομότερο δυνατό. Καλησπέρα. Είναι πολύ επίκαιρη η συνάντηση. Αρχικά να ευχαριστήσω τον Τάσο του Ρωσούντα και τον Μιχάλη του Σιούντα και τον Κώστα του Βολάκη, ανθρώπους που τουλάχιστον για αυτά τα φαινόμενα, τα καιρικά φαινόμενα και τις καταστάσεις που δημιουργούνται εξαιτίας αυτών είναι να καλωσορίσουμε και τον Μιχάλη και τον Κώστα. Θα μιλήσω με τα μικρά ονόματα, τον Μιχάλη του Σκύλα και τον Κώστα του Κοβολάκη. Είναι άνθρωποι που ασχολούνται με αυτά τα φαινόμενα και με τις καταστάσεις που δημιουργούνται εξαιτίας αυτών. Σήμερα είναι μια γκρίζα μέρα γιατί στο γειτονικό κράτος είχαμε δύο απαραίτητους σεισμούς με εκατοντάδες, χιλιάδες. Ακόμα δεν ξέρουμε πώς θα είναι αυτή η κατάσταση. Επίκαιρη συνάντηση, αλλά θα θέλαμε και εμείς και ως διοίκηση, ως άνθρωποι που ασχολούμαστε με αυτά τα κομμάτια σε τοπικό επίπεδο, να γνωρίζουμε τελικά πού βγαίνει και πού θα πάει η κατάσταση χωρίς να γνωρίζει κάποιος, χωρίς να είναι μάτης. Εν τέλει τελικά πού οδηγούμαστε. Σε μια τελευταία συνάντηση που είχαμε η μερίδα στο ΤΕ, αυτό έλεγα τον Μιχάλη, είχαμε μια μια συνάντηση στο ΤΕ, μιλούσαμε για τη δυναμική, για ένα δυναμικό εργαλείο για για τη γνώση για τα ρέματα εδώ της περιοχής μας. Η τοποθέτηση του κυρίου Μιχάλη, ας πούμε, μου προκάλεσε το ενδιαφέρον. Ήταν κάτι που και εγώ μέσα μου είχα μια απορία και θα ήθελα να το ρωτήσω, εν πάση περιπτώσει, σε κάποιους που γνωρίζω. Τελικά τι γίνεται με αυτές τις καταστάσεις? Διορθώνουμε τις υποδομές που ήδη υπάρχουν και δεν είναι αρκετές ή ξεκινάμε σε εισαγωγικά να δούμε, να διορθώσουμε τι πηγή που τα δημιουργεί? Η απάντηση που πήρα, Μιχάλη, δεν μου άρεσε. Γιατί εν τέλει πόσο θα διορθώσουμε αυτές τις υποδομές και τι έχουμε να δούμε απέναντί μας? Εν πάση περιπτώσει, αυτό που οφείλουμε εμείς να κάνουμε είναι να, όσο μπορούμε να οργανωθούμε, να αντιμετωπίσουμε κάποιες καταστάσεις στο σημείο που εμείς μπορούμε και μετά τα φαινόμενα. Η πρόληψη, δηλαδή αυτό που θεωρούμε εμείς πρόληψη, δεν ξέρουμε σε ποιο βαθμό μπορεί να βοηθήσει σε αυτό που έχουμε να αντιμετωπίσουμε και αυτό δεν το γνωρίζουμε. Σε αυτό όσο μπορούμε και με τη βοήθεια της δικιάς σας και με τη βοήθεια των εθελοντών, των υπηρεσιών, θα προσπαθήσουμε να είμαστε στο σημείο που πρέπει την ώρα που πρέπει. Τώρα, αυτή ήταν η ανησυχία που είχα, ας πούμε, πάση η προσωπική ανησυχία. Να ευχαριστήσω τον κόσμο που είναι εδώ, τους εθελοντές και ασώστες, όλους τους ανθρώπους που ασχολούνται με αυτά, να μην καθυστερήσουμε άλλο, να πάμε κατευθείαν σε εσάς και σε αυτά που μπορείτε να πούμε. Και να μην
θα πούμε για τον Άγγελο τον... Ναι. Λοιπόν, πριν ξεκινήσουμε, θα κάνουμε δύο συμβολικές βραβεύσεις. Η πρώτη είναι για έναν φίλο, συνοδοιπόρο, εθελοντή που ήταν πάντα δίπλα μας, μέλος των Ελλήνων Διασωστών, τον Άγγελο τον Γρούσκο. Δεν έχει πολύ καιρό που έφυγε από κοντά μας. Θα παρακολουθήσουμε ένα μικρό βίντεο. Σε μια άσκηση. Ήταν μαζί μας σχεδόν σε όλες τις ασκήσεις. Ακόμα και τα τελευταία χρόνια δεν ήταν τόσο μάχημος, ήταν πίσω στην υποστήριξη. Και μαγείρευε και πολύ ωραία, έτσι. Πολύ καλό δοκιμάσει. Thank you.
Ευχαριστώ πάρα πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την τιμή που μου κάνετε. Είχα έναν υπέροχο αξιόλογο άνθρωπο, αγαπούσε πάρα πολύ τον μακεδονισμό. Έφυγε, αλλά παραμένει εδώ. Παραμένει εδώ. Ήταν η δεύτερη οικογένειά του, η ομάδα του. Και σας ευχαριστώ πολύ για την τιμή που μου κάνετε να πάρω αυτή τη φορά και για εκείνο. Ευχαριστώ. Για την επόμενη βράβευση δεν έχουμε βιντεάκι. Είναι ο φίλος μας ο Αλέξανδρος ο Χατζηλιάδης. Ο Αλέξανδρος ήταν πόσα χρόνια δεν θυμάμαι, γιατί εγώ δεν τον γνώρισα, στο Γραφείο Πολιτικής Προστασίας και συνεχίζει να είναι και κοντά μας όπου το χρειαστούμε. Με επιτρέψεις, ε. Επιτρέπουμε. Πραγματικά, με τον Αλέξανδρο γνωριστήκαμε... Με τον Αλέξανδρο γνωριστήκαμε 1900... τον περασμένο αιώνα, την περασμένη χιλιετία. Είμαστε... Ναι, να φαίνεται διαφορά. Την περασμένη χιλιετία γνωριστήκαμε. Το 1997, πραγματικά, όταν είχαμε... Ήμασταν συμμαθητές σε ένα πρόγραμμα εκπαίδευσης 200 ωρών, το μεγαλύτερο πρόγραμμα που έγινε ποτέ στην Ελλάδα, για πολιτική προστασία στην Κολέτη, εκεί στο Περιφερειακό Ινστιτούτο Επιμόρφωσης των Δημοσίων Υπαλλήλων. Ήμασταν συμμαθητές, γνωριστήκαμε και μετά από λίγο, εγώ τότε ήμουν ο υπεύθυνος πολιτικής προστασίας της Περιφέρειας Κεντρικής Μακεδονίας και μετά από λίγο ανέλαβε και ο Αλέξανδρος πολιτική προστασία του τότε του Δήμου Πολύχνης και μετά Παύλου Μελά. Λοιπόν, πραγματικά ζήσαμε πολλά χρόνια πολλές καταστάσεις και ήρθε το πλήρωμα του χρόνου να έρθει και αυτός στην ίδια όχθη τώρα που είναι ναι, και εγώ μαζί, συνταξιούχος, συνταξιούχοι, αλλά ενεργοί πολίτες. Ο Αλέξανδρος θα είναι πάντα ενεργός πολίτης. Γιατί έτσι έμαθε, γιατί έτσι έχουν μάθει και οι εθελοντές. Διότι ο εθελοντισμός στην πολιτική προστασία δεν είναι στάση στιγμής, είναι τρόπος ζωής. Λοιπόν, Αλέξανδρε, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για τη συνεργασία. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τον Δήμο Παύλου Μελά, τον κύριο Λατερίδη και τον κύριο Αράβογλου, αλλά πιο πολύ θα σας ευχαριστήσω εσάς, γιατί με δεχτήκατε και με κάνετε να νιώσω ότι ανήκω στην ίδια οικογένεια. Ήταν μοναδικό αυτό, πραγματικά, και πιστεύω ότι, αν και τώρα βέβαια η σκέψη το πιο βολώνει στους γείτονες που περνάνε άσχημα, στις δύσκολες καταστάσεις γνωρίζουμε τους ανθρώπους. Η πολιτική προστασία είναι ένα τεστ. Και πραγματικά γνώρισα διαμάντια. Μέσα στα διαμάντια δηλαδή είναι και ο κύριος Κοκολάκης. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ κύριε Κοκολάκη. Καλά. Ευχαριστούμε. Ο λόγος σε εσάς. Καλησπέρα και από μένα ευχαριστώ, σας ευχαριστώ όλους, ευχαριστώ τους κυρίους αντιδημάρχους, τον κύριο Μεταρή, τον κύριο Αράκογλου για την πρόσκληση. Νομίζω θα ακούμε ενδιαφέροντα πράγματα. Εσάς σας απασχολούν μεταξύ άλλων τα πλαίσια των εθελοντικών δραστηριοτήτων
ο καιρός, τα ακραία καιρικά φαινόμενα, τόσο για τις ζημιές, τα προβλήματα που προκαλούν και τα οποία είναι μεγάλα και θα συνεχίσουν να είναι και μεγαλύτερα ακόμα, αλλά και στα πλαίσια επιχειρήσεων, στα πλαίσια μιας δραστηριότητας. Η γνώση του καιρού των καιρικών φαινομένων είναι κάτι σημαντικό και νομίζω αυτού του είδους οι παρουσιάσεις, οι διαλέξεις, μαθήματα ακόμα, δεν μπορούσα να τα πω, θα βοηθάνε πάρα πολύ. Έχω ασχοληθεί και ασχολούμαι πολλά χρόνια ειδικότερα με τα έντονα καιρικά φαινόμενα και τα ακραία καιρικά φαινόμενα. Θα ήθελα λίγο να ξεκινήσουμε να πούμε δύο λόγια τι σημαίνει ακραία φαινόμενα. Ακραία φαινόμενα είναι αυτά που ξεφεύγουν από τα συνηθισμένα, έτσι με έναν απλό ορισμό. Είναι αυτά που δεν έχουμε συνηθίσει στην περιοχή μας, στο κλίμα και στα φαινόμενα που εμφανίζονται. Δυστυχώς αυτά αυξάνουν την κλιματική αλλαγή σε ένταση, σε έκταση, σε περιοχές που εμφανίζονται. Να πούμε και μερικά πράγματα για την πρόγνωσή τους και πώς μπορούμε να προστατευτούμε από αυτά. Όλα αυτά τα εξετάζει η επιστήμη της μετεωρολογίας. Είναι η επιστήμη που εξετάζει ό,τι μπαίνει μέσα στην ατμόσφαιρα, τα μεταλλογικά φαινόμενα, τα αίτια και τους μηχανισμούς που τα δημιουργούν. Με την πρόγνωση βέβαια είναι ένα πολύ σημαντικό κομμάτι. Στο μεγαλύτερο αντικείμενο, όταν κανείς ακούει μετεωρολόγος, πάει το μυαλό του απευθείας στην πρόγνωση του καιρού. Ασχολείται όμως και την έρευνα στο πώς θα γίνει καλύτερη αυτή η πρόγνωση, στο πώς θα μελετηθεί το κλίμα, η κλιματολογία επίσης είναι ένας κλάδος της μετεωρολογίας, βέβαια είναι διαφορετικό πράγμα. Ο κλιματολόγος από τον μετεωρολόγο. Έχει μεγάλη διαφορά. Ο μετεωρολόγος ασχολείται με την πρόγνωση του καιρού, η κλιματολογία είναι η επιστήμη που ασχολείται με τη στατιστική του καιρού και με το κλίμα. Λοιπόν, ξεκινώ να πω λίγα λόγια για επιχειρήσεις διάσωσης που συμβαίνουν πάρα πολύ συχνά. Άλλες φορές ο πολλής κόσμος τις μαθαίνει, άλλες όχι. Εδώ είχαμε παράδειγμα στην επιχείρηση διάσωσης του λιμενικού στις 30 Δεκεμβρίου του 19, όπου ένα ιστιοπλοϊκό με 4 επιβέλτες έπληγε ακυβέρνητο. Είναι συνηθισμένα αυτά, συμβαίνουν αρκετά συχνά πάντως. Είτε με επεμβάσεις έτσι με ελικόπτερα όπως έγινε εδώ, είτε με μικρότερες κλίμακες, εσείς βέβαια τα ξέρετε, ή θα έχει τύχει να βοηθήσετε, να συνδράμετε. Ο πολλής κόσμος δεν τα γνωρίζει ότι σε κάθε κακοκαιρία πάντα έχουμε εγκλωβισμένους ή άλλους που χρειάζονται βοήθεια ή αποκατάσταση ζημιών κτλ. Σε πολλές περιοχές της χώρας. Και οφείλεται βέβαια στις ακρότητες αυτές του καιρού. Εδώ είχαμε έναν άνεμο 8-9 από φόρ. Από την τελευταία κακοκαιρία πάλι είχαμε ένα θέμα με κάποιο σκάφος, δουλεμπορικό που συνηθίζουμε το λένε, λαθρομετανάστες πρόσφατα. Δεν υπάρχει δηλαδή κακοκαιρία, δεν υπάρχει ή και μια επιδείνωση που ακούμε πολλές φορές, η οποία τις περισσότερες φορές βέβαια επιβεβαιώνεται, έτσι, γιατί έχουμε και πολλά παράπονα τελευταία ότι οι προγνώσεις αποτυχαίνουν και γίνεται άσκοπη και άσκοπη χρήση και το 112 που τώρα ξεκίνησε τελευταία και αυτό είναι ένα θέμα, θα μας τα πει ο Κώστας. Έχει γίνει και άσκοπη χρήση βέβαια και χρειάζεται προσοχή, αλλά όλα αυτά στην εφαρμογή θα τα δούμε και θα τα βελτιώνουμε σιγά σιγά και θα γινόμαστε όλοι μας καλύτεροι σε αυτά, στο θέμα της πρόγνωσης και της έγκυρης ενημέρωσης. Άλλες περιπτώσεις εδώ, από λάθος του διασώστη, ο οποίος έτρεξε χωρίς να πάρει το σχοινί συγκεκριμένα το προστατευτικό, έτρεξε να σώσει έναν πολυμητή και
κινδύνευσε και αυτός, γιατί από τον Πιασίνη τον πήρε μαζί το προστατευτικό σκηνί για να τον οραπαγωσώσει, δηλαδή για να τον βοηθήσει. Τελικά και οι δύο κατάφεραν να σωθούν, παραμένοντας εκεί για αρκετή ώρα, μέσα σε μια μικρή σχεδία. Προσοχή δηλαδή και από αυτούς που κάνουν τις επιχειρήσεις διάσωσης. Αν δεν την κάνει σωστά, κινδυνεύουν να ήδη. Πάμε λίγο να πούμε στα καιρικά φαινόμενα, έτσι λίγο στα γρήγορα μια εικόνα, τι σημαίνουν έντονα φαινόμενα, τι σημαίνουν ακραία φαινόμενα. Οι καταιγίδες, όπως βλέπετε εδώ, τα σύννεφα καταιγίδες είναι πολύ ιδιαίτερα σύννεφα. Τα φακοειδή σύννεφα μπορούν να δούμε παράξενα σύννεφα στον ουρανό, τα οποία σχηματίζονται σε ιδιαίτερες καιρικές συνθήκες. Οι υδροσύφωνες, οι σύφωνες που σχηματίζονται πάνω από το νερό. Είναι αρκετά συχνά. Καταγράφουμε περίπου 100 τέτοιες περιπτώσεις. Έχουμε καταγράψει και 150 το χρόνο σε διάφορες περιοχές της χώρας τέτοια φαινόμενα, τα οποία από μακριά μπορεί να φαίνονται θεαματικά και έτσι όμορφα να τα παρατηρήσει κανείς, αλλά είναι επικίνδυνα. Ο αέρας εκεί γύρω από τη βάση που βλέπουμε στη θάλασσα περιστρέφεται με ταχύτητα, μπορεί να φτάσει και εδώ, ξεπερνάει τα 150 χιλιόμετρα σε μια απόσταση μεγάλη. Και κάποιο σκάφος, μια βάρκα ή μεγαλύτερο σκάφος, προφανώς κινδυνεύει αν βρεθεί εκεί πέρα ή αν εμείς επιχειρήσουμε να πάμε προς τα εκεί. Οι κεραυνοί, ολόκληρες εκπαιδεύσεις χρειάζονται για το πώς να αντιμετωπίζουμε, να προφυλαζόμαστε μόνο, γιατί να τον αντιμετωπίσει κανείς το κεραυνό δεν υπάρχει τρόπος. Η μόνη αντιμετώπιση με λέξη κέραυνα, ας το πούμε, είναι προφύλαξη. Και βέβαια όταν είμαστε εκτεθειμένοι, εκεί τα περιθώρια είναι πάρα πολύ μικρά και πολλές φορές είναι και μοιραία βέβαια. Γι' αυτό η πρόληψη εδώ και η πρόγνωση που ανέφερα πριν είναι αυτή που σώζει. Τέτοια φαινόμενα θεαματικά είναι πάρα πολλά στον ουρανό που μπορούμε να δούμε. Πάμε τώρα λίγο να δούμε τα ακραία φαινόμενα που ονομάζονται. Ένα πολύ συνηθισμένο είναι οι πλημμύρες. Τα πλημμυρικά φαινόμενα που ονομάζονται εμφανίζονται συχνά και στις συνθήκες των πόλεων, στο αστικό περιβάλλον, λόγω της πυκνής δόμησης, λόγω του μπαζώματος, των ρεμάτων και των διόδων του νερού. Θα τα αντιμετωπίσουμε πολύ συχνά στο μέλλον. Διάφορα άλλα φαινόμενα, οι ομίχλες που ξέρουν προβλήματα στις προσγειώσεις, απογειώσεις των αεροσκαφών στα αεροδρόμια, αλλά και βέβαια στις δραστηριότητά μας. Το Ελνίνιο, έχετε ακούσει τα φαινόμενα αυτά, το Ελνίνιο και το Λανίνια. Είναι δύο φαινόμενα που εμφανίζονται, έχουν αντίθετη δράση. Το Ελνίνιο ήταν η τρίτη χρονιά, αυτά έχουν διάρκεια μερικούς μήνες. Εμφανίζονται βέβαια έχουν σχέση με τη θέρμανση των νερών ή με την ψύξη στην περιοχή του Ειρηνικού. Είναι μια τεράστια έκταση εκεί πέρα που όταν λέμε ότι έχουμε Ελνίνιο, σημαίνει ότι αυτή η θαλάσσια τεράστια περιοχή, μιλάμε τώρα μεγαλύτερη από την Ευρώπη σε έκταση, θερμαίνεται. Και όταν θερμαίνεται εκεί, το νερό ανεβαίνει μερικά μέτρα η στάθμη της θάλασσας και αυτό επηρεάζει τον καιρό όλου του πλανήτη. Στη συνέχεια, γιατί είναι τεράστια περιοχή, είναι θερμή περιοχή, ο αέρας πάνω από αυτή την θαλάσσια περιοχή θερμαίνεται και καθώς κυκλοφορεί σε όλη την ατμόσφαιρα, σε όλη τη γη, μας προκαλεί αλλαγές στον καιρό. Φέτος θα ξεκινήσει το Ελνίνιο, το καλοκαίρι αναμένεται να είναι έντονο, είναι μια δουλειά που θα έχει Ελνίνιο, έτσι μας δίνουν τα προγνωστικά στοιχεία, το οποίο τι σημαίνει ότι θα έχουμε άστατο καιρό. Θα έχουμε περισσότερους καύσονες. Πέρσι ήταν μια ζεστή χρονιά, με τα περισσότερα στοιχεία να συμπλήνουν στο γεγονός ότι οφείλεται στην κλιματική αλλαγή. Παρά το γεγονός που στη χώρα μου δεν ήταν και η χρονιά που διανύσαμε φέτος, δεν είχαμε Ελνίνιο,
ήταν σχετικά ζεστή, δεν ήταν πάρα πολύ ζεστή. Η περσινή ήταν μια πολύ ζεστή που έγινε τη χώρα μας. Τώρα φέτος αναμένεται να έχουμε πιο ισχυρούς ακόμα καύσιμες εξαιτίας του Ελνίνιο, να έχουμε πιο πολλές επίσης καταιγίδες και ήδη έχουν βγάλει κάποιες ανακοινώσεις οι Αμερικάνοι, να έχουν και πιο πολύ ηλεκτρισμό στην ατμόσφαιρα, δηλαδή πιο πολλούς κεραυνούς και αστραπές και καταιγίδες και ό,τι και τα φαινόμενα που στέλνουν με τις καταιγίδες. Χαλάζι και ανεμοθύελες τα πιο ακραία και βέβαια νεροποντές που είναι πολύ συνηθισμένες που έχουν τις καταιγίδες. Οι υπερκαταιγίδες είναι τεράστια σύννεφα. Στη χώρα μας δεν είχαμε τέτοια φαινόμενα, ήταν πολύ σπάνια με αυτό το παρελθόν. Καταγράφαμε μία φορά στα 2-3 χρόνια. Τώρα εμφανίζονται 2-3 τέτοια φαινόμενα, 5 το χρόνο. Μόνο στη κεντρική και βόρεια Ελλάδα που παρατηρούμε εδώ με το ραντάρ Θεσσαλονίκη και Λάρισα που εμείς χρησιμοποιούμε επιχειρησιακά. Παρατηρούμε τέτοια φαινόμενα, έχουμε φτάσει τώρα 5 φορές το χρόνο και παλιότερα, όπως σας είπα, ήταν πολύ σπάνια, στα 2-3 χρόνια και περισσότερα. Οι υπερκαταιγίδες είναι τρομερά φαινόμενα, είναι καταιγίδες που διαρκούν το λιγότερο 5 ώρες, ενώ οι συνηθισμένες καταιγίδες διαρκούν γύρω στα 45 λεπτά. Ξενούν πλημμύρες, χαλάζει μεγάλο μεγέθους, ανεμοθύελες. Είναι τέτοια περίπτωση είχαμε τον Ιούλιο του 2019, εδώ στην περιοχή της Κοκοντίδας που ξεκίνησε από την ήρθε από την Αλμανία, συγκεκριμένα μπήκε τις Πρέσπες, σάρωσε όλη την πρώτα τη Δυτική Μακεδονία, Φλόριντα, Πέλα, η Μαθία, πέρασε εδώ νότια από τη Θεσσαλονίκη, στο Θερμαϊκό, ευτυχώς, γιατί δεν ξέρουμε αν που είναι θέμα χρόνου που θα συμβεί βέβαια, ότι αν ένα τέτοιο φαινόμενο επηρεάσει μια μεγάλη πόλη όπως τη Θεσσαλονίκη, τι ζημιές μπορεί να κάνει αν έχουμε και ανθρώπινες απευθυνόμαστε τέτοιο πράγμα, απώλειες ή τραυματισμούς, πέρα από τις υλικές ζημιές. Είχαμε 7 θανάτους από αυτό, το Πουρίνι, όπως το λέμε, στην περιοχή Χαλκιδικής, μεγάλες καταστροφές, 150 κολόνες της ΔΕΗ είχαν κοπεί, πλημμύρες και τεράστιες ζημιές εκεί σε διάφορες περιοχές. Αυτά είναι διάφορα, έγινε φόντο τυχοειδές, όπως λέμε, νεύρος, η τάση του. Εδώ έγινε πολλές φορές που μπορεί να παρατηρήσετε ένα κυκλικό σύννεφο με ένα κεντρικό τμήμα στην βάση του νεύρους, που αυτό πολλές φορές σε ένα 30% των περιπτώσεων, όταν είναι τέτοια σύννεφα, περιστρέφεται κιόλας, που είναι ένδειξη ότι μπορεί να δημιουργήσει ανεμοστρόφιμα. Και άλλα σύννεφα, πολύ όμορφα, κυματοειδή, όπως λέγονται, φακοειδή, υδροσύμφωνες, αυτά τα, όπως βλέπουμε εδώ αυτό το σπρέι, είναι το περιστρέφει τη μεγάλη ταχύτητα. Παρότι η κίνηση όλου του συστήματος αυτού είναι πολύ μεγάλη, 30-40 χιλιόμετρα την ώρα κινείται αυτό. Εδώ όμως, συνδυσμούς όπως λέγονται, τα σύννεφα, αυτά είναι ένα είδος, ονομάζονται μαμάτους, συνοδεύουν τους σωρητομελανίες, είναι τα πιο μεγάλα νέφη, τα πιο ισχυρά νέφη και προκαλούν τις εντονότερες καταιγίδες, τις χαλάζι, ανεμοθύελες, νεροποντές κλπ. Όταν βλέπουμε τέτοια σύννεφα, αυτό συνήθως προηγείται της σωρητομελανία. Είναι ένα προγνωστικό, ας πούμε, στοιχείο χρήσιμο. Όταν βλέπουμε τέτοιου σχηματισμού, να ξέρουμε θα επακολουθήσει. Αυτό είναι πολύ σπάνια, μια πολύ ωραία φωτογραφία, δεν μπορεί να το παρατηρήσει κανείς εύκολα, αλλά παρόμοια μπορούμε να δούμε. Και είναι προάγγελος, βέβαια, έντονης νοοκυρίας, θα πρέπει να αναζητήσουμε καταφύγιο, θα έχουμε ακούσει βέβαια και από πριν ότι έρχεται η νοοκυρία, γιατί για να εμφανιστούν τέτοια φαινόμενα, σίγουρα κάποιο δελτίο επιδείνωση θα έχει βγει. Ωστόσο υπάρχουν και άνθρωποι οι οποίοι όμως δεν ενημερώνονται. Προσωπικά μου έχει τύχει και χθες μιλούσα με κάποιους, ήμασταν σε μια εκδήλωση και λέει ότι έχουν νοοκυρία, μας πει δεν ήξερε ότι χιονίζει κάπου στην Αθήνα παράδειγμα.
Είναι άνθρωποι που δεν ενημερώνονται πάρα πολύ. Λοιπόν, υπερκαταιγίδες. Ξανά εκμάλλονται σε εντυπωσιακές φωτογραφίες. Και βέβαια, δύο λόγια να σας πω για τα είδη των εγχών. Έχουμε τρεις, ας πούμε μάλλον τέσσερις κατηγορίες νεφών, τα χαμηλά, μια ανάλογα με το ύψος δηλαδή που σχηματίζονται και σχηματίζονται τη βάση τους, τα μεσαία νεφ, τα υψηλά νεφ και τα νεφ, όπως λέμε, κατακόρυφης ανάπτυξης, όπως βλέπουμε εδώ στην εδώ, το σωριτομελανία. Λοιπόν, τα χαμηλόγερα συνήθως δίνουν φωχή και χιόνι, τα μεσαία μπορεί να δώσουν, μπορεί να μην δώσουν και τίποτα, όταν μετασχηματίζονται σε κουβονίγκους ή σε χιονοφόρα ή σε βορειοφόρα σύννεφα. Τα ανώτερα σύννεφα δεν δίνουν τίποτα. Είναι μόνο παγκάκια αιωρούμενα και αυτά δεν προκαλούν βροχοπτώσεις. Υπάρχουν περίπου 100 ονόματα και σε γενικές γραμμές. Περίπου 100 είδη νεφών στον ουρανό, από τα οποία τα 30 μόνο δίνουν κάποιο είδους ιετού προχή, χαλάζι κτλ. Δεν δίνουν όλα τα σύννεφα που βλέπουμε. Γιατί χρόνο έχουμε να είμαστε στα πλαίσια τα χρονικά. Λοιπόν, λίγο γρήγορα θα πάω, να πάμε και σε πιο ειδικά θέματα. Ο καιρός, λοιπόν, και το κλίμα έχει μια διαφορά, τώρα το αναφέρω έτσι, για να... άλλο είναι καιρός. Καιρός είναι οι τρέχουσες συνθήκες. Μπορεί βέβαια να είναι μια ώρα, μπορεί έστω και μερικές μέρες. Ακόμα ο καιρός αυτές τις μέρες είναι βροχερός, για παράδειγμα. Είναι ψυχρός. Κλίμα όμως είναι διαφορετικό. Κλίμα είναι ο καιρός που εμφανίζεται σε μια περιοχή, αλλά για μεγάλες χρονικές περιόδους. Λέμε το κλίμα, ας πούμε, πώς είναι ο χειμώνας γενικά στη χώρα μας. Είναι ήπιος. Είναι το καλοκαίρι, παράδειγμα, είναι ξηρό. Όταν μιλάμε για μεγάλες χρονικές περιόδους, αυτό δεν είναι ο καιρός, είναι κλίμα. Και είναι διαφορετικά πράγματα. Όπως και η καλοκαιρία με κακοκαιρία, βέβαια είναι τελείως διαφορετικά πράγματα. Βλέπουμε εδώ οι χιονοπτώσεις, καμιά σχέση με τις δικές μας. Βέβαια όλα αυτά είναι σχετικά. Σε μια πόλη όπως η Αθήνα και 10 πόντους χιόνι, ίσως και δικαιολογημένα μπορεί να προκαλέσει και σοβαρά προβλήματα. Αν κάποιοι μισθράνε ή δεν έχουν ενημερωθεί, ανεύθυνα έστω και αυτοί πήγαν, ενώ είχαν ενημερωθεί χωρίς αλυσίδες, χωρίς μια πρόληψη, μια προετοιμασία, μπορεί να δημιουργηθούν πολύ εύκολα προβλήματα το οποίο δεν είναι. Χρειάζεται να γίνει δηλαδή να πέσει ένα μέτρο χιόνι, ας πούμε, να προχεί μια νεροποντή διάρκεια μισή ώρα μπορεί να ανεβάσει το νερό στους δρόμους πάρα πολύ. Εντάξει, όχι σε αυτό το επίπεδο. Αλλά ικανό να δημιουργήσει προβλήματα. Γι' αυτό πρέπει να προσέχουμε πάρα πολύ. Εδώ ανεμοφύλες μπορεί να εκτοξεύουν και σύμφωνες ολόκληρα μηχανήματα. Και το χαλάζι, όπως βλέπουμε εδώ, χαλαζόπουτοι μπορούν να κάνουν πολύ μεγάλες ζημιές. Η κλιματική αλλαγή μας δείχνει ότι αυξάνονται τα μεγέθη των χαλαζομών. Θα πρέπει να περιμένουμε όλα και πιο καταστρεπτικές και εντονότερες χαλαζοπτώσεις και άρα και ζημιές. Εδώ μας δείχνει λίγο πώς σχηματίζεται το χαλάζι. Οι σταγόνες που σχηματίζονται και παγώνουν, στη συνέχεια αιωρούνται μέσα στο σύννεφο, όπως βλέπετε, κάνουν αυτή την κίνηση και συγκεντρώνουν γύρω-γύρω υδρατούς και νερό και αυξάνονται σε μέγεθος. Όταν αυξηθούν πάρα πολύ σε μέγεθος και δεν μπορούν να συγκρατηθούν από τα ενωτικά ρεύματα, όπως αιωρούν δηλαδή στον αέρα, πέφτουν στο έδαφος και αυτό είναι το χαλάζι. Γι' αυτό και το χαλάζι έχει, αν το πιάσουμε και το δούμε, ας πούμε, το κόψουμε, αν είναι δυνατόν, βλέπουμε ότι έχει φλοιούς, είναι σαν κρεμμύδι. Ακριβώς γιατί κάνει αυτές τις ανωδικές και καθοδικές κινήσεις. Σε κάθε άνοδο παίρνει ένα στρώμα γύρω-γύρω πάγου. Μόλις πέφτει, λιώνει λίγο. Αν είναι πολύ μικρό, δεν μπορεί να πέσει και ξανανεβαίνει. Και όταν γίνει αρκετά μεγάλο,
φτάνει στο έδαφος. Τα φακοειδή νεύρια αυτά, ενώ είναι καθαρός ουρανός, μπορεί να έχουν και αστραπές μερικές φορές και σχετικό ηλεκτρισμό και πολύ τα συχαίω με τα, αυτά που λένε ούφο, με τέτοια φαινόμενα. Η ομίχλη μας δημιουργεί πολλά προβλήματα στις ανακινήσεις, είναι συχνό φαινόμενο και στο αεροδρόμιο βέβαια εδώ, παρότι έχει μειωθεί το πρόβλημα, δεν έχει λυθεί εντελώς. Έχει μειωθεί με τεχνολογία, με το ALS όπως λέγεται, αλλά δεν μπορεί να επιληθεί, να εξαφανίσει το πρόβλημα. Όταν έχει πάρα πολύ επιληθεί ομίχλη, πάλι έχουμε προβλήματα. Και τα χρώματα του ουρανού έχουν σχέση με τις καιρικές συνθήκες που κρατούν στην ατμόσφαιρα και με το περιεχόμενο της ατμόσφαιρας. Εδώ, στις εκρήξεις ηφαιστείων, ο ουρανός παίρνει αυτό το μοβ χρώμα. Λόγω του θείου. Εδώ, όταν ο ουρανός είναι διαβής, δεν έχει δαθμούς, έχει αυτό το ιώδες χρώμα. Όσο πιο πολλούς δαθμούς έχει, τόσο πιο κοκκινοπές αποχρώσεις παίρνει. Ενώ οι κίτρινες ή ιώδες έχει λίγους δαθμούς. Και αυτά είναι στοιχεία που μπορεί κανείς να χρησιμοποιήσει για την πρόγνωση έτσι, πολύ χοντρικά. Αν συνδύσει ύστερα του ηλίου, έχουμε ιώδη ή κίτρινα σχετικά χρώματα, θα επακολουθεί σε καλοκαίρι. Αν έχουμε κοκκινοπές αποχρώσεις, η υγρασία είναι αυξημένη, περιμένουμε βροχές, καταιγίδες, κακοκαιρία. Οι συμπυκνώσεις των αεροσκαφών, αυτά που βλέπουμε γραμμές, οι οποίες είναι υδρατμοί που παγωποιούνται απλώς και δεν είναι όμως αυτό που λένε πολλοί, μας ψεκάζουν. Εδώ κάποιοι κανόνες για πρόβλεψη, αν έχει κανείς κάποια όργανα, όπως είναι το βαρόμετρο ή και συνδυασμό βαρόμετρου με θερμόμετρο. Αν έχουμε παράδειγμα βαρόμετρο, όταν κατεβαίνει το βαρόμετρο έχουμε κακοκαιρία. Αν ανεβαίνει έχουμε καλός καιρός. Και διάφορα άλλα τώρα, ας τα πάμε λίγο γρήγορα. Το βαρόμετρο μας δίνει την ατμοσφαιρική πίεση. Η ατμοσφαιρική πίεση είναι κάτι που δεν το καταλαβαίνουμε, όπως είναι η θερμοκρασία ή η υγρασία. Και όμως είναι μια πολύ σημαντική παράμετρος που μπορεί και είναι και πιο σημαντική στην πρόγνωση του καιρού. Αν κάνεις ένα βαρόμετρο δηλαδή στο σπίτι, μπορεί να έχει καλύτερη, να έχει μια εικόνα, αν το παρακολουθήσει κιόλας και δει πώς συμπεριφέρεται στις αλλαγές του καιρού. Είναι πολύ χαρακτηριστικό, μας δείχνει τις αλλαγές του καιρού πολύ γρήγορα. Βέβαια, πολλοί τις καταλαβαίνουν και από τις σωματικές, τα θετικά, κάποιο τραύμα ή κάτι άλλο που μπορεί να νιώθει. Και αυτά βέβαια έχουν βάση και είναι σωστά. Και πρακτικά σημάδια, τα οποία πολλά από αυτά είναι σωστά, παρόλο που δεν τα έχουμε εξακριβώσει απόλυτα. Παράδειγμα τα φιλιά, όταν τα τηλεόραμε τα είναι χαμηλά. Είναι σημάδια. Όλη αυτή η λίστα που αν μπορείτε τώρα να δείτε είναι μια λίστα με διάφορες παρατηρήσεις όταν έχουμε επιβίωση στο καιρό. Είναι χρήσιμα, ακόμα και οι μέλισσες δεν απομακρύνονται πολύ από τις κυψέλες. Οι κύκλοι γύρω από τον ήλιο και το φεγγάρι, αυτό που λέγαμε πριν, που είναι φαινόμενα άλλο. Όταν ο ήλιος στη Δύση αφήνει τις ακτίνες να διαπερνούν ανάμεσα από τα σύννεφα, θα έχουμε άνεμο. Αν θέλετε πιο μικρός, θα έχουμε δυνατό άνεμο. Και διάφορα άλλα. Όταν ο ουρανός είναι ο κίτρινος, παράδειγμα, και προς κόκκινο, αποχρώση του κόκκινου, όπως λέγαμε, σημαίνει αυξημένη υγρασία, άρα πάμε για επιδείνωση του καιρού. Όταν ακούγονται εντονότερα οι βροντές και έχουμε εντονότερη αίσθηση της μυρωδιάς του κόμματος, συνέχιστονται βέβαια είναι και των φυτών και των λουλιών, όταν λειτουργεί περισσότερο έντονη δηλαδή η έσφρηση, η όσφρηση τότε σημαίνει ότι έρχεται βροχή, ότι πάμε για καταιγίδες. Και διάφορα άλλα, μπορεί να τα βρείτε και στο ίντερνετ. Αντίστοιχα τώρα για σημάδια πρακτικής πρόγνωσης όπως λέγεται, βελτίωσης του καιρού, όταν οι γλάρες δεν πετούν κοντά στη θάλασσα αλλά φεύγουν στα ανοιχτά, όταν οι μέλισσες απομακρύνονται από την κυψέλη, όταν τα αστέρια τρεμοπαίζουν το βράδυ,
το φως τους δηλαδή τρεμοπέζει, τότε σημαίνει ότι ο καιρός θα βελτιωθεί. Και διάφορα άλλα. Σύννεφα στην Ανατολή και στην Δύση, αυτό είναι ένας κανόνας. Όταν υπάρχουν αρκετά σύννεφα, στην Ανατολή στην Δύση συνήθως επακολουθεί κακοκαιρία. Θα περιμένουμε επιδείνωση. Αντίθετα, όταν έχουμε λίγα ή και καθόλου σύννεφα, περιμένουμε κακοκαιρία. Η Εθνική Μετεωρολογική Υπηρεσία είναι ο φορέας, ο αρμόδιος, ο υπεύθυνος και ο αξιόπιστος, βέβαια, έτσι, ο πιο αξιόπιστος για την πρόγνωση του καιρού. Δηλαδή, τώρα τις μικρότερα ώρα αξιόπιστο, γιατί έχουμε και στο κινητό μας, ο καθένας μπορεί να δει την πρόγνωση του καιρού. Δείχνουν σε αρκετό βαθμό και τα κινητά έχουν ένα βαθμό αξιοπιστίας, ένα 50%. Έχουμε πληροφορίες και για την πρόγνωση, αλλά πολλές φορές μπορεί να μην είναι ενημερωμένα, μπορεί να είναι αυτόματες προβλέψεις. Το κυριότερο πρόβλημα είναι αυτό, και εκεί αυτό έχει χρησιμοποιηθεί μια φορά και δουλεύει συνέχεια μόνο. Παίρνει τα στοιχεία δηλαδή της πρόγνωσης από κάποιον υπολογιστή που συνδέεται και μας δείχνει την πρόγνωση. Εκεί εμείς δεν ξέρουμε ούτε ποιο μοντέλο χρησιμοποιεί, τα μοντέλα συνεχώς αλλάζουν. Υπάρχουν αυτή τη στιγμή 3, 4, 5 ας πούμε μοντέλα πρόγνωσης καιρού από μεγάλα προγνωστικά κέντρα όπως είναι το ευρωπαϊκό, χρησιμοποιούμε εμείς επίσημα τη Μετεωρολογική Υπηρεσία, αλλά είναι και το αμερικανικό και αυτό το χρησιμοποιεί η Εθνική Μετεωρολογική Υπηρεσία, είναι το γερμανικό μοντέλο. Είναι άλλες εκδόσεις, τα ίδια μοντέλα που έχουν μεγαλύτερη ανάλυση. Όλα αυτά το κινητό μας δεν χρησιμοποιεί όλα, χρησιμοποιεί ένα από αυτά όλα. Και αν κάποιο παράδειγμα έχουν κάποιες αλλαγές, τέλος πάντων είναι κάτι που δεν το γνωρίζουμε. Η Μετεωρολογική Υπηρεσία τι κάνει, ανακοινώνει την πρόγνωση, λαμβάνει υπόψη όλα τα μοντέλα, την εμπειρία των μετεωρολόγων και βγάζει την πρόγνωση διορθώνοντας πιθανά λάθη των μοντέλων και γι' αυτό είναι ο πιο αξιόπιστος φορέας. Και από εκεί θα πρέπει να ενημερώνομαστε όταν έχουμε ανάγκη για μια λεπτομερή πρόγνωση ή για κάτι, για μια δραστηριότητα που μας αφορά. Και θέλουμε και το αστεροσκοπείο επίσης είναι αξιόπιστος φορέας. Γενικά οι κρατικοί φορείς, οι επίσημοι, είναι και οι αξιόπιστοι για την πρόγνωση του καιρού και βέβαια για την ενημέρωση και για όλα τα δεδομένα που έχουμε σχετικά με τον καιρό. Τώρα, η πρόγνωση πώς γίνεται, η πρόγνωση γίνεται πλέον με μαθηματικά, με μαθηματικές εξισώσεις και έχει διάφορα στάδια. Πρώτα είναι η παρατήρηση του καιρού. Παρατήρηση σημαίνει να πάρουμε τις τιμές, τις μετρήσεις της θερμοκρασίας, της υγρασίας, των ανέμων. Στη συνέχεια αυτές οι παρατηρήσεις θα εξετάζονται από τους υπολογιστές και οι οποίοι παράγουν τους μετεωρολογικούς χάρτες και μας δίνουν τις προβλέψεις. Και χρησιμοποιείται εξοπλισμός. Παλιά είχαμε θερμόμετρα, παράδειγμα, παρατηρούσε. Τώρα έχουμε βέβαια δορυφόρους, έχουμε ραντάρ. Εδώ είναι η κυρία ένωση ραντάρ. Δορυφόροι, πλωτήρες στις θάλασσες για να παίρνουν τιμές. Και βέβαια χρησιμοποιούμε μοντέλα που είναι τρέχουν σε υπολογιστές, όπως βλέπετε εδώ πέρα, πολύ μεγάλους, πολύ μετεωρολογική υπηρεσία χρησιμοποιεί τους ταχύτερους υπολογιστές της τεχνολογίας. Αυτό πρέπει να το γνωρίζετε για τον απλούστατο λόγο ότι θα πρέπει να βγει όσο δυνατόν γρήγορα ο καιρός. Δηλαδή πολύ σύντομα, τη στιγμή που πάρουμε τις μετρήσεις, πρέπει στο συντομότερο χρόνο, τώρα σήμερα όμως δεν είναι λιγότερο από ένα τρίωρο για να βγει η πρόγνωση που παίρνουμε εμείς, γιατί οι μετρήσεις παίρνουν δύο φορές στο 24ωρο, μία φορά τα μεσάνυχτα, διεθνή ώρα μεσάνυχτα, το χειμώνα είναι 2 ώρα Ελλάδας και μία φορά το μεσημέρι. Άρα λοιπόν υπολογίστε από την ώρα που θα πάρουν οι μετρήσεις μέχρι να συγκεντρωθούν που συγκεντρώνεται στην Αγγλία, στο Ευρωπαϊκό Κέντρο.
να επεξεργαστούν για να βγει η πρόγνωση, η οποία θα αντιστοιχεί βέβαια η πρόγνωση στις 12 τα μεσάνυχτα που πάρθηκαν οι μετρήσεις. Μέχρι να φύγουν όλα αυτά τα στοιχεία, μεσολαβεί ένα τρίωρο τουλάχιστον, που ο καιρός ήδη θα έχει έρθει. Δηλαδή πρέπει όλα αυτά να γίνουν πάρα πολύ γρήγορα, ώστε να μην φτάσουμε να γίνει η πρόγνωση με μετρήσεις περασμένων ωρών και ο καιρός ήδη θα έχει έρθει να περιμένει. Άρα λοιπόν η επεξεργασία πρέπει να γίνει πάρα πολύ γρήγορα. Άρα φτιαχτούν αυτοί οι χάρτες που παίρνουμε εδώ με τα μέτωπα. Αυτοί οι χάρτες είναι μια καθημερινότητα για μας. Βέβαια ο κόσμος δεν τους ενδιαφέρει. Αυτοί είναι πιο συνηθισμένοι, μπορεί να τους δει και στην τηλεόραση ή στις εφημερίδες. Με τα βελάκια βλέπουμε την κατεύθυνση των ανέμων, προς τα που πάει δηλαδή και τα προφόρ. Τα σύμβολα περίπου τα γνωρίζουμε, είναι καταιγίδα το σύμβολο του κεραυνού και η ηλιοφάνεια, που σημαίνει δηλαδή αυτά τα σύμβολα μας δείχνουν τώρα ότι θα έχουμε μια αστάθεια. Θα έχουμε, πρέπει μας κοροϊδεύουν να τα λέμε, εσείς να λέμε ότι θα έχει και ηλιό, θα έχει και βροχή. Λένε αποφασίστε, η ηλιο βροχή και όμως πάρα πολλές μέρες έχει ήλιο το πρωί, έχει το απόγευμα καταιγίδες, κάτι πολύ φυσιολογικό. Η πρόγνωση της θερμοκρασίας, σημαντικό, των εφών, το να προβλέψουμε τα είδη των εφών, τα που σε έλεγα αυτήν έχουμε 4 είδη εφών, 3 κύριες κατηγορίες, τα χαμηλά, τα μεσά και τα ψηλά, να έχουμε τα χρώματα εδώ, τα μοντέλα μπορούν να μας δώσουν και ποιο είδος εφών θα επικρατήσει. Η πρόγνωση της βροχής, ποιες περιοχές θα βρέξει, με πόση ένταση, του ανέμου, πάρα πολύ σημαντικό για την ψυχολογία, γιατί και για πάρα πολλές άλλες δραστηριότητες. Μπορεί να είναι και σε αυτή τη μορφή οι προγνώσεις, σε ωριά ή 2 ή 3 ώρα διαστήματα, αλλά να αφορούν ένα συγκεκριμένο σημείο. Τώρα, ο εξοπλισμός για την παρατήρηση του καιρού, έτσι τα γρήγορα να σας πω, αυτή είναι η κεραία του ραντάρ. Το ραντάρ αυτό είναι ένα μετεωρολογικός κήπος που φαίνεται σαν χρυσίμετρο, προχόμετρο και διάφορα ανεμόμετρο. Εδώ βλέπετε ένα φορητό μετεωρολογικό σταθμό που έχει ένα πάνελ εδώ για να παίρνει ρεύμα και βέβαια να λειτουργούν τα όργανα που έχει μέσα ανεμόμετρο, θερμόμετρα, προχόμετρα σε διάφορα ύψη. Εδώ είναι ένα μετεωρολογικό γραφείο που μας βλέπουμε τους ένας μετεωρολόγους και παρακολουθεί τα μετεωρολογικά δεδομένα. Αυτό είναι το πιλωτήριο. Εδώ έχει ένα ραντάρ καιρού, δεν τα αεροσκάφη. Είναι, τους ενδιαφέρει πάρα πολύ ο καιρός. Δεν μπορεί να γίνει πτήση αν ξέρει τις ταχύτητες του ανέμου εκεί που πετάει και τις καιρικές συνθήκες. Οι δορυφόροι βέβαια. Τρέχουν στις καιρικές συνθήκες. Αυτό είναι μια εικόνα από την Εθνική Μετεωρολογική Υπηρεσία, από το πρόγραμμα που μας δείχνει τις παρατηρήσεις των μετεωρολογικών σταθμών από όλη τη χώρα. Αυτά είναι γνωστά σύμβολα για τις καιρικές συνθήκες. Θα πάμε λίγο στην κλιματική αλλαγή. Ξέρω, θα τελειώσουμε σε λίγο να μην σας κρατάω, θα τα πω λίγο σε συντομία, γιατί έχουμε πάρα πολλά που λένε συνήθως, αλλά σήμερα να είμαι έτσι σε μια ιδιαίτερη συνάντηση, να τα πούμε λίγο συγκεκριμένα. Λοιπόν, θα έχουμε ακούσει για την κλιματική αλλαγή, το ακούμε κάθε μέρα, ποια είναι πια κλιματική κρίση. Αυτές είναι οι κανονικές βροχές της Ελλάδας, όπως μπορούμε εδώ να δούμε. Στη Δυτική Ελλάδα είναι τα πλέτα χρώματα ή οι μεγάλες ποσότητες βροχής. Το κίτρινο είναι η περιοχή που είμαστε εμείς, η Κεντρική Μακεδονία. Στα ορεινά, όπως βλέπουμε, έχει πιο πολλές βροχές. Η χώρα μας έχει ετήσιες ισότιμες από 14 μέχρι 20 βαθμούς. Τι γίνεται τώρα? Αν αλλάξει το κλίμα, αυτά τα στοιχεία θα αλλάξουν. Η προκόπτωση θα γίνει ανακατανομή. Θα έχουμε σε άλλες περιοχές, ενδεχομένως που είχαμε λίγες βροχοπτώσεις, που τώρα μπορεί να αυξηθούν. Και να συμβεί το αντίστροφο.
τι σημαίνει. Η κλιματική αλλαγή κάνει ανακατανομή όπως λέμε των ανθρωπιστώσεων. Πολλές μελέτες μας λένε ότι θα έχουμε και μείωση των ανθρωπιστώσεων. Και το αντιστατικό είναι ότι ενώ θα έχουν μείωση των ανθρωπιστώσεων, οι πλημμύρες αυξάνονται. Λοιπόν, οι τύποι καιρού που έχουμε, που επηρεάζουν τη χώρα μας, οι αέρες μάζες, όπως λέμε, είναι βασικά 4 ειδών. Είναι οι πολικές που μας έρχονται από πόλεμο θερμικά. Μας φέρνουν τα χιόνια, συνήθως έρχονται από εδώ τα χιόνια. Οι πυρωτικές που είναι ξηρές, και αυτές φέρνουν κρύο, μας έρχονται από νοριοδυτικά. Αλλά όχι πάρα πολύ κρύο, γιατί έχει πάρα πολλά χιόνια. Είναι γενικά ξηρός καιρός όταν έχουμε εδώ, παρότι η θερμοκρασία μπορεί να πέσει. Και τι είναι νοτιάδες που μας φέρνουν τις πυρωτικές και το νότιο ρεύμα που μας φέρνει τους καύσωνες. Βασικά αυτές οι τέσσερις τύποι καιρού. Τι θα συμβεί τώρα με την κλιματική αλλαγή. Μπορεί να έχουμε αλλαγές, δηλαδή να έχουμε μετατόπιση αυτών των τύπων, είτε βόρεια είτε νοτιότερα, και έτσι να παρατηρούμε άλλες χαρακτηριστικές, όπως για παράδειγμα τώρα που βλέπουμε τις χιονοπτώσεις να περιορίζονται στην Νότια Ελλάδα και στην Βόρεια Ελλάδα όταν μην χιονίσει. Πιθανολογούμε βέβαια την κλιματική αλλαγή, είναι, γιατί αυτό μας δίνει τα περισσότερα στοιχεία. Μπορεί να είναι όμως και ένας κύκλος που έχει μια διάρκεια την οποία δεν γνωρίζουμε. Ένας κλιματικός κύκλος της Γης. Γιατί το κλίμα μπορεί να αλλάζει όπως έχουν δείξει όλες τις λέξεις και από φυσικά αίτια. Δηλαδή, είτε από την ηλιακή θέρμανση, από την ηλιακή ενέργεια που φτάνει στη Γη, αν αλλάξει παράδειγμα λίγο η κλίση του άξονα περιστροφής της Γης και φτάνουν μικρότερες ποσότητες ηλιακής θερμότητας στη Γη, μπορεί να έχουμε αλλαγές στο κλίμα. Οπότε τα αίτια είναι φυσικά. Τώρα όμως τα αίτια της κλιματικής αλλαγής δεν είναι φυσικά. Ίσα-ίσα η δραστηριότητα του ήλιου έχει μειωθεί τα τελευταία χρόνια. Περνάει μια μικρή μείωση. Που αν παρόλα αυτά η Γη μας θερμαίνεται. Άρα λοιπόν τι συμβαίνει. Αυτό που μας δίνουν τα μοντέλα και οι μετρήσεις, ότι τα καυσαέρια και η αλίωση της ατμόσφαιρας ότι προκαλούν αυτή τη θέρμανση του πλανήτη, γιατί έχει αυξηθεί η συγκέντρωση όπως βλέπουμε εδώ στα διαγράμματα. Αυτά έχει φτάσει τώρα τα 415 μέρη ανά εκατομμύριο. Αλλά είδαν οι υπεύθυνοι του ΟΗΕ ότι οι δύο βαθμοί θα είναι καταστροφικός και μπήκε στόχος να συγκρατηθεί η αύξηση του θερμοκρασίας που είναι στον 1,5 βαθμό. Για να επιτευχθεί αυτό, γίνονται συνέχεια περιορισμοί στις εκπομπές των αερίων, κατασκευάζονται τεχνολογίες, ηλεκτρικά αυτοκίνητα και όλα αυτά, ώστε να μπορέσουμε να συγκρατήσουμε την αύξηση στον 1,5 βαθμό. Αυτό είναι κάτι που πρέπει να θυμάστε, αυτό το νούμερο. Τώρα οι επιπτώσεις είναι η άνδρωση της στάθμης της θάλασσας, τα έχετε ακούσει αυτά. Η θέρμανση των ωκεανών, η μείωση του πάγου του πόλου, που είναι πραγματικά συρρυκνωτή. Η χώρα μας ήταν το 18 για παράδειγμα 1,37 βαθμούς μεγαλύτερη. Δηλαδή, τώρα το 1,3 που έχει φτάσει τώρα που σας λένε ένας μέσος όρος. Σε άλλες κάποιες χώρες πρέπει να δούμε το περισσότερο, κάποιες λιγότερο. Και βέβαια όπως αυτά οφείλονται, όπως είμαστε τα καυσαέρια, έχουμε δείχνεις της σχηματικής αλλαγής που ακριβώς αυτό που μας δείχνουν και τα σενάρια για τη χώρα μας, για τη Θεσσαλονίκη παράδειγμα, βλέπουμε εδώ θα συζητηθούν. Αυτές είναι οι μέσες τιμές θερμοκρασίας μέχρι το 90, εδώ από το 2070 μέχρι το 2100, τους μήνες τον 7ο και τον 8ο μήνα, δηλαδή Ιούλιο και Αύγουστο, οι κανονικές τιμές θερμοκρασίας θα είναι 40-41 βαθμοί. Οι κανονικές τιμές. Τώρα, καύσιμες θα μιλάμε για 50 βαθμούς. Και οι βροχοπτώσεις βλέπουμε ότι μειώνονται αντίστοιχα.
αν δηλαδή συμβεί αυτό το κλίμα όμως πραγματικά θα είναι απόλυτο και έχουμε ήδη παρατηρήσεις ότι αυξήθηκε η θερμοκρασία, τώρα έχει ξεπεράσει τον ένα βαθμό, μειώνεται η χιονοκάλυψη, οι χιονοπτώσεις μειώνονται σχεδόν πάνω να εξαφανιστούν και πολλά άλλα δυσμενή αποτελέσματα. Τώρα για την πρόληψη της κλιματικής αλλαγής, όλα έχουν να κάνουν με την εξοικονόμηση ενέργειας. Αυτό που συστήνουμε και αυτό που όλα τα προγράμματα, όλες οι εκπαιδευτικά προγράμματα από τα παιδιά τώρα στα σχολεία είναι στοχεύουν στην ενεργειακή εξοικονόμηση. Οι λαμπτήρες, τα κλιματιστικά, οι συσκευές, αυτά είναι πράγματα που μπορούμε να κάνουμε δηλαδή ο καθένας μας. Και βέβαια αυτό ακούγεται μικρό, αλλά όταν το κάνουμε όλοι μαζί είναι σημαντικό. Τα κρέα φαινόμενα λοιπόν, να επανέλθουμε λίγο, είναι τα φαινόμενα που θα είναι η άμεση επίπτωση της κλιματικής αλλαγής, οι καιρικές καταστροφές οι οποίες θα αυξάνονται. Να πούμε στα γρήγορα για τα κρέα φαινόμενα στη χώρα μας, πλημμύρες, ανεμοθύελες, ανεμοστρόβιλοι και ραβνοί, χιόνι και παγετός, χαλάζι και καύσωνας, ανθρώπινες απώλειες, περισσότερες είναι από κεραυνούς, συγγνώμη από πλημμύρες και ακολουθούν οι κεραυνοί. Και έχουμε βέβαια από ανεμοθύελες, κύματα καύσωνα, παγετό. Εδώ είναι στους διάφορους μήνες πώς κατανέμονται οι ανθρώπινες απώλειες και τα ποσοστά των ακραίων φαινομένων στη χώρα μας. Οι πλημμύρες είναι πάνω από 50%, οι κεραυνοί, το χαλάζι, ανεμοθύελες, τα κύματα καύσωνα. Εδώ από πλευράς νομών που πλήττονται, είναι ένα διάγραμμα. Αν το πάμε σε έκταση, το χιόνι και ο παγετός βέβαια πλήττει τις μεγαλύτερες εκτάσεις, ακολουθούν οι πλημμύρες, μετά η ανεμοθύελα και τελευταίως ο κεραυνός, ο οποίος μπορεί να είναι από τα πιο θανατηφόρα, αλλά πλήττει όμως για ένα γεωγραφικό σημείο μικρές περιοχές. Η συχνότητα των ακραίων φαινομένων ανανομώ, με το καφέ, με το κόκκινο είναι το μη που πλήττονται περισσότερο. Θεσσαλονίκη, Χαλκιδική, Αττική, Ηλία, Ηράκλειο, βλέπουμε από τους πιο πληττόμενους νομούς από τα ακραία φαινόμενα. Η ανεμοστρόβιλη, αυτό που σας έδινα πριν, η θαλάσσια, υπάρχουν και στην ξηρά, η οποία είναι πολύ καταστρεπτική. Δεν τους μαθαίνουμε πάντα, γιατί πλήττουν μια μικρή έκταση, μια διαδρομή που μπορεί να έχει κάτω σε 100-200 μέτρα και μήκος μπορεί να έχει 10 χιλιόμετρα, αλλά κάνουν μεγάλες ζημιές, σκαλλιέργειες, ξεριζώνουν δέντρα, αγροτικές αποθήκες, καταστρέφονται και εδώ βέβαια έχουμε διάφορα τέτοιες ζημιές και θανάτους σε διάφορες περιοχές. Δυτική Ελλάδα, στην Κέρκυρα παρουσιάζονται πολύ αυτά τα φαινόμενα, στην Ηλία έχουν το επίκεντρο. Θαλάσσιες περιοχές, κυρίως η Νότια Ελλάδα έχει συγκρίτης, τα Δωδεκάνης έχουμε πολλούς υδροσύφωνες όπως λέτε, αλλά μπορεί όμως να παρουσιαστούν σε οποιαδήποτε περιοχή. Και εδώ έχουμε κάποια στατιστικά, για περίπου για 20 χρόνια είχαμε καταγράψει περίπου 268-270 μέρες με 280 μάλλον τέτοιες επάνω στην ξηρά και 1050 θάλασσα για 18 χρόνια. Τώρα, να πάμε λίγο για προστασία για τους κινδύνους από τα έντονα καιρικά φαινόμενα, θα πει καλύτερα ο Κώστας, τα τηλέφωνα και οι υπηρεσίες έκτακτης ανάγκης. Και βέβαια, εγώ με δύο λόγια θα σας έλεγα σε ό,τι αφορά και το δικό μου αντικείμενο, την ενημέρωση, είτε για
μέτρα προφύλαξης, είτε για τις συνθήκες που επικρατούν σε κάποια περιοχή που πρόκειται να μετακινηθούμε ή που βρισκόμαστε. Και βέβαια όλα αυτά τα φαινόμενα, η προστασία από τον κεραυνό, από τα που μπορεί να πλήξει αεροπλάνα, από τις πλημμύρες, είναι πράγματα που πρέπει να τα γνωρίζουμε, δεν πρέπει να υποεκτιμούμε τους κινδύνους από τα φαινόμενα αυτά. Πλημμύρες, πλημμυρικά φαινόμενα έχουμε συνέχεια, κάθε χρόνο και είναι φαινόμενα των πόλεων αρκετά συχνά. Μπορεί να βρεθούμε στο κέντρο ή στην περιοχή μας, εδώ στη Θεσσαλονίκη, έχουμε αρκετά φαινόμενα κάθε χρόνο τέτοια. Καλό είναι να γνωρίζουμε τι πρέπει να κάνουμε. Και βέβαια έχει να κάνει αυτό πρώτα να προστατεύουμε με τον εαυτό μας, να δούμε αν η περιοχή που ζούμε αντιμετωπίζει τέτοια φαινόμενα και πώς μπορούμε να έχουμε μια προετοιμασία και φυσικά τι να κάνουμε στις περιπτώσεις που συμβαίνουν τέτοια φαινόμενα. Το κυριότερο είναι η ενημέρωση για το πώς θα εξελιχθούν και το ποιες περιοχές μπορεί να πληγούν, ώστε να μπορούμε να το προλάβουμε. Γιατί όταν συμβαίνει ένα φαινόμενο και μας πλήξει άμεσα, τότε δυστυχώς δεν μπορούμε να κάνουμε και πάρα πολλά πράγματα. Όπως παράδειγμα για τις χιονοπτώσεις, τον Παγετό, ανεμοθύελες, όλα αυτά τα φαινόμενα. Υπάρχουν και στις σελίδες πολιτικής προστασίας μπορούμε να δούμε, ασφάλιση των αντικειμένων, καλές κατασκευές. Αυτά είναι πράγματα που δεν πρέπει να υποεκτιμούμε και να ακολουθούμε τους κανόνες, όπως και για τους σεισμούς, να φτιάχνουμε τις σεισμικές κατασκευές. Σας ευχαριστώ για την προσοχή σας. Μακάρι να είχαμε χρόνο να πούμε, αναλυτικά στα φαινόμενα. Σε κάποια επόμενη φορά να έχουμε το πρόγραμμα. Και εμείς σας ευχαριστούμε γιατί πραγματικά θέλαμε πάρα πολύ καιρό να κάνουμε αυτή την εκδήλωση και συνέβησε τώρα με το 112. Κάποιες ερωτήσεις μπορούμε να κάνουμε εκεί. Να αλλάξουμε, ναι, μπορούμε να... Δείξατε μία εικόνα για τους τροματισμούς στο ουρανό με μοφ χρώμα. Εκεί που έχει ένα μετεωρίτη να πέφτει. Από κάτω ακριβώς είχε μια σειρά με άσπρα κουτάκια. Αυτά δεν ξέρω τι είναι. Πολλοί τα παρεξήγησαν δηλαδή για την ουσία. Τα παρατηρήσατε. Αν μπορείς να μας φέρετε μία γνώμη και μία δεύτερη ερώτηση. Κοίτα, αυτό έχει υπαρθεί με κάμερα. Α, μήπως είναι θέμα του φακού. Ναι. Α, έχει υπαρθεί με κάμερα και έχει πάρει διαδοχικές θέσεις και δεν θα καλώς, γιατί πολλοί βγάζουν αυτή τη φωτογραφία στο ίντερνετ και λέει παράξενα αντικείμενα στην Ελλάδα κτλ. Η δεύτερη ερώτηση είναι ότι τα καιρικά φαινόμενα είναι συνήθως επαναλαμβανόμενα ανάλογα την εποχή. Κάποια μεγάλα κανάλια φέρνουν κάποιους εδώ εισαγωγικούς ειδικούς που λένε που ασχολούνται με τα λεγόμενα μερομήνια. Τι σύνδεση με την πραγματικότητα μπορεί να έχουν αυτές οι φωτογραφίες, υπάρχει κάποια αλλάξη σύνδεση ή καμία. Μελετήσαμε για δεν πληρώνεται τώρα για να δούμε αν τι γίνεται πραγματικά. Και πήραμε και τον Αύγουστο, από όλα που ξεκίνησε τον Αύγουστο, είτε από να ξεκινάει με μια Αύγουστο, είναι Ιανουάριο, είτε να ξεκινάει Αύγουστο, δεν βρέθηκε τίποτα. Μετά για να δούμε μην τυχόν να έγινε κάποιο λάθος με τα χρόνια που μεταφέρθηκε αυτό η παράδοση αυτή, μήπως ταιριάζει με κάποια άλλη περίοδο που χρόνου. Και φτάσαμε όλους τους μήνες, πήραμε όλους τους μήνες στο πρώτο διάστημα από 1 μέχρι 12 του μήνα, από τις 1 μέχρι τις 12 όλων των μηνών, δεν βρέθηκε κάποιος μήνας που να συσχετίζεται με την πρόγνωση του καιρού, με τις συνθήκες που επιτράτησαν. Άρα δηλαδή είναι ένας μύθος αυτό το πράγμα. Και μάλλον δείχνει την αγωνία του ανθρώπου να μπορεί να ψάχνοντας να βρει, να προβλέψει, γιατί προφανώς τους απασχολούσε πολλά χρόνια τους ανθρώπους και δικαιολογημένα. Και αρχαιότερα θα λέγαμε. Ακριβώς και η πρόγνωση του καιρού για ένα σωρό λόγους και έτσι για να αποκτήσουν, για να μπορέσουν να κάνουν ένα στοιχειώδη προγραμματισμό πώς θα είναι ο χειμώνας, γιατί βασικά τότε για την γεωργία και την δημοσιοφία, για τα ζώα που είχαν. Και την αρχαία ναυσιπλοεία που θέλουν. Φυσικά και για την ναυσιπλοεία. Εκεί είχαν κάποιους κανόνες, παράδειγμα το φεγγάρι που σε λιγόταν είναι
Έχει κάποια βάση. Όταν το φεγγάρι, παράδειγμα, είναι πλάγια ή ξαπλωμένο, όπως λέγεται, έχουμε ανέμους. Γι' αυτό λέμε ξαπλωμένο το φεγγάρι, όρθιος ο καπετάνιος, ο βοσκός, ο καπετάνιος του πιο όρθιος, δεν σημαίνει ότι πρέπει να είναι στο τιμόνι, να... Και αντίστοιχα, αν το φεγγάρι είναι εξάπτα, είναι όρθιο, ο καπετάνιος είναι αραχτός, δεν έχει... Ναι. Έχουμε δει κατά καιρούς κάποιες υπηρεσίες λογικά μέσα που μεταφέρουν, προγραμματίζουν τα σύννεφα και δεν μπορούν να προσεγγιώσουν όπως η ΕΛΓΑ στην εργασία με εσάς. Κατά πόσο αυτό επηρεάζει τα κριτήρια της πόλης, γιατί όταν κάποιοι στιγμή φεύγουν από εκεί πάνε κάπου αλλού. Ναι, είναι πολύ μικρές κλίμακες αυτό. Δεν επηρεάζει το μηχανισμό που δημιουργούνται τα φαινόμενα. Είναι πολύ περιορισμένη αυτή η επέμβαση, η οποία τι κάνει. Μιμείται ουσιαστικά το μηχανισμό της φύσης. Ιονίζονται τα. Όχι, δεν υπάρχουν κάποια τέτοια, αλλά αυτά δεν χρησιμοποιούνται. Ιονισμοί της ατμόσφαιρας. Ιονισμοί του ιονισμού, όπως λένε, αυτό δεν εφαρμόζεται. Εδώ εφαρμόζεται με κάποια υγροσκοπικά μέσα, δηλαδή ρίχνουν κάποιες πυρήνες μέσα τα αεροπλάνα, οι οποίοι θα υπήρχαν για την φύση τους, απλώς είναι περιορισμένοι τώρα με αυτόν τον τρόπο τι κάνουν. Γίνονται περισσότεροι σε μέγεθος, περισσότεροι χαλαζόπιτοι, αλλά βρούμε μεγέθους. Οι οποίοι λέωνε όταν πέφτει και έτσι δεν γίνονται μεγάλο χαλάζι να κάνει δυνατές. Πάλι πέφτει και δεν μεταφέρονται. Ναι, όχι δεν μεταφέρονται. Πέφτει και μάλιστα πέφτει και περισσότερη βροχή με αυτή τη μέθοδο. Ξέρει 10-12% την βροχόπτωση. Ωφελεί δηλαδή την βροχή στο έδαφος. Η προχθεσινή γερμανική αγρός έφερε τη Μπάρμπαρα. Ναι, πιθανόν. Κάποιος το είχε παρατηρήσει. Δεν ξέρω αν μιλάς για αυτή. Είχε δημοσίευση. Ακριβώς. Έτσι, είχε δημοσίευση σε γερμανική άλλο. Είναι πιθανόν να σχετίζεται με αυτό το έντονο φαινόμενο. Όταν έχουμε έντονα φαινόμενα, είναι πολύ πιθανόν να, και εγώ ήθελα να πω και να κάνω καμιά βόλτα το βράδυ που φαίνεται, το ξέχασα για να μην θυμίσει και δεν την είδα, είναι όμως προάγγελος κακοκαιρίας αυτό. Και είναι πολύ εντυπωσιακό φαινόμενο, να παίξουν ένα τεράστιο κύκλο που έχει να πάει γύρω από τον ουρανό, είναι πραγματικά, όλα αυτά είναι καλά να γνωρίζουμε πολλά, να ξέρουμε βέβαια που είναι η γενιά, έχει πάρα πολλούς μύθους, και πάρα πολλές, ναι, αλλά έχει πολλή τεχνολογία που καλό είναι να την γνωρίζει. Είναι, λέει, φθινόπωρο, ρωτάνε οι Ινδιάνοι τον μάγο της φυλής, θα έχουμε βαρύ χειμώνα φέτος, λέει, να κόψουμε ξύλα. Βαρύ, λέει, κόψτε ξύλα. Κόβανε μια εβδομάδα, μετά από μια εβδομάδα το ρωτάνε να συνεχίσουμε, συνεχίστε δεύτερη εβδομάδα. Τρίτη εβδομάδα, τέταρτη εβδομάδα του είχε ξεθεώσει. Στο τέλος του λέει: κοίταξε, αν έχει μαλακό χειμώνα, θα κόψουμε και ένα κεφάλι και θα ησυχάσουμε από σένα. Τότε και αυτή λέει: κόψτε, αλλά δεν αισθάνθηκε καλά το κεφάλι του. Βάζει όλα τα φτερά, κατεβαίνει στην πόλη, πάει στη μετεωρολογία, μπαίνει μέσα στην Εθνική Μετεωρολογική Υπηρεσία, πεταμένοι οι χάρτες, στο κομπιούτερ να καλλιευτεί πασχέντζα και όλα τα σχετικά. Αραχτή η μετεωρολόγη λέει θα έχουμε βαρύ χειμώνα φέτος. Βαρύ. Το λένε τα μπαλόνια σας, το λένε τα κομπιούτερ σας. Ποια μπαλόνια λέει και ποια κομπιούτερ οι Ινδιάνοι έχουν φάει όλο το βουνό. Έτσι λοιπόν η μετεωρολόγη πραγματικά τώρα να πούμε πριν πω και εγώ λοιπόν να πω για τα μέτρα αυτοπροστασίας για τα έντονα καιρικά φαινόμενα. Βέβαια, δυστυχώς, είχαμε τον σεισμό στην Τουρκία. Οι νεκροί έχουν ξεπεράσει τις 2.300 και τα νούμερα θα ανέβουν πολύ. Κι όμως, ο σεισμός, λέμε, δεν σκοτώνει. Οι ανθρώπινες κατασκευές, η άγνοια και ο πανικός. Άρα, όταν κτίζουμε παλάτια στην άμμο, πολυόροφα κτίρια, χωρίς αντισεισμικές μελέτες, χωρίς ποιότητα κατασκευής, τα αποτελέσματα είναι να μετράμε νεκρούς. Έντονα καιρικά φαινόμενα λοιπόν, η γνώση είναι προστασία, αρκεί όμως και να την αξιοποιούμε. Πραγματικά είναι γιατί
μου έχει τύχει πολλές φορές να ξέρουν κάποιοι τι πρέπει να κάνουν, αλλά να κάνουν κάτι διαφορετικό και να την πληρώνουν. Λοιπόν, έπαιρνα καιρικά φαινόμενα και πραγματικά μίλησε... Συγγνώμη, δύο λεπτά. Λοιπόν, μίλησε για τα έντονα καιρικά φαινόμενα ο Μιχάλης και μίλησε κυρίως για τις καταιγίδες. Καταιγίδες που έχουν ένα πακέτο από εκδηλώσεις συμβάντων, μπορεί να θα έχουμε ισχυρούς ανέμους, να εκδηλωθούν ανεμοστρόμιλοι, υδροστρόμιλοι, αστραπές και κεραυνοί, έντονες βροχοπτώσεις, πλημμύρες, να έχουμε χαλάσει και στο τέλος να βγαίνει και ένα ουράνιο τόξο. Βέβαια, θα πω λοιπόν, άνεμος, πραγματικά, στερεώστε λέει τα αντικείμενα που μπορεί να παρασυρθούν από τον άνεμο, ασφαλίστε πόρτες, παράθυρα. Να θυμίσω ότι πριν από κάποια χρόνια ένας φύλαθλος είχε σκοτωθεί στην Ξάνθη γιατί ο αέρας πήρε την πόρτα του σταδίου. Αποφύγεται δραστηριότητες σε θαλάσσιες παράκτιες περιοχές και βέβαια αποφεύγεται τη διέλευση κάτω από μεγάλα δέντρα, μεμονωμένα, και καλό είναι να μην παρκάρουμε και τα αυτοκίνητά μας κάτω από τέτοια δέντρα, λεύκες, που ξέρουμε ότι δεν έχουν βαθιές ρίζες κλπ. Ας μιλήσουμε όμως για την αστραπή και τον κεραυνό. Πραγματικά, δυστυχώς η Ελλάδα, ενώ για τους σεισμούς έχουμε μάθει τι να κάνουμε, δεν έχουμε μάθει τι κάνουμε για τους αστραπές και τους κεραυνούς. Η Ελλάδα είναι πρώτη σε νεκρούς στην Ευρώπη από πτώσεις κεραυνών. Γιατί ακριβώς δεν ξέρουμε τι πρέπει να κάνουμε. Και 8 εκατομμύρια κατά μέσο όρο κεραυνοί πλήττουν καθημερινά τη γη. Ένα κλακ, 100 κεραυνοί έπεσαν αυτή τη στιγμή στον πλανήτη. 100 μέσο όρο, 100 κεραυνοί πέφτουν ανά δευτερόλεπτο. 20 χιλιόμετρα είναι το μέγιστο μήκος ενός κεραυνού, 20.000 αμπέρ η ένταση του ρεύματος που έχει ένας κεραυνός και η ισχύς του κεραυνού μπορεί να ξεπεράσει τα 3 δισεκατομμύρια κιλοβάτ, ενέργεια που θα μπορούσε να τροφοδοτήσει με ρεύμα περισσότερο από μισό δισεκατομμύρια σπίτια. Φανταστείτε να μπορούσαμε λοιπόν αυτή την ενέργεια ενός κεραυνού να την αξιοποιούσαμε, να την μαζεύαμε και θα είχαμε τσάπα ρεύμα. 33.000 η μέγιστη θερμοκρασία ενός κεραυνού και σαν εθελοντές μπορεί μεθαύριο να είστε καλοκαίρι σε ένα πυροφυλάκιο να προσέχετε για εκδήλωση δασικών πυρκαγιών. Βλέπουμε να πέφτει ένας κεραυνός. Να ξέρετε ότι αν δεν ακούσετε το θόρυβο, το μπαμ, είστε πάνω από 25 χιλιόμετρα, έχει πέσει σε μεγαλύτερη απόσταση από τα 25 χιλιόμετρα που είναι η απόσταση που το ανθρώπινο αυτή ακούει μια βροντή. Βλέπουμε που έπεσε ο κεραυνός σε εκείνη την κατεύθυνση. Θα χρονομετρήσουμε πόσα δευτερόλεπτα θα περάσουμε από την ώρα που έπεσε μέχρι να ακούσουμε το θόρυβο και μετράμε είτε ένα, όχι ένα, δύο, τρία, τέσσερα, πέντε, αλλά 1001, 1002, 1003, 1004, 1005, γιατί έτσι πιάνουμε το timing του δευτερολέπτου. Μετρήσαμε 1015 και ακούμε το θόρυβο. Άρα πέρασαν 15 δευτερόλεπτα. Διαιρούμε με το 3, άρα 15 δια 3, 5, σε 5 χιλιόμετρα που μας έπεσε ο κεραυνός. Ή πολλαπλασιάζουμε με το 342 την ταχύτητα του οίκου το 15, κάνει πάλι 5 χιλιόμετρα. Άρα έτσι υπολογίζουμε σε πόση απόσταση από εμάς έπεσε ο κεραυνός, να πάμε να ανακαλύψουμε το δέντρο που πιθανά τράβηξε τον κεραυνό, προκειμένου να το εντοπίσουμε, γιατί θα πέσει ο κεραυνός σε ένα δέντρο, θα κάψει πρώτα το εσωτερικό του και μετά την επόμενη μέρα ή τις επόμενες ώρες θα εκδηλώσει απ' έξω τη φωτιά και μπορεί να έχουμε την εκδήλωση μιας δασικής πυρκαγιάς. Βέβαια στην Ελλάδα το 30% των δασικών πυρκαγιών οφείλονται στον παράγοντα κεραυνό, σε ένα φυσικό φαινόμενο, αλλά ενώ το
97% οφείλεται σε εμάς, στους φίλους του δάσους. Εμείς οι φίλοι του δάσους που πάμε με την οικογένεια να απολαύσουμε το δάσος γιατί μας αρέσει, παίρνουμε και μπριζόλες μαζί μας, να ψήσουμε μπριζόλες και σουβλάκια, ανάβουμε υπαίθρια φωτιά και προσπαθώντας να ανάψουμε τη φωτιά και να ψήσουμε τα σουβλάκια και με το δάσος. Γι' αυτό λοιπόν προσοχή. Από εκεί και πέρα λοιπόν για τον κεραυνό, οι περισσότεροι κεραυνοί πέφτουν στις περιοχές του Ισημερινού και μηδαμινή στις ανοιχτές θάλασσες και στους πόλους. Μάλιστα στα νησιά του Ειρηνικού δεν υπάρχει λέξη κεραυνό στην τοπική διάλεκτο γιατί είναι ένα φαινόμενο που δεν το ξέρουν. Άρα δεν υπάρχει και λέξη για να το ξέρουν. Από εκεί και πέρα να πούμε ότι ένας κεραυνός θετικής πολιτικότητας μπορεί να πέσει σε ακτίνα έως και 30 χιλιόμετρα από τον έφος που το ακολουθεί και αυτό μάλιστα, θα το πούμε και παρακάτω, δεν σημαίνει επειδή σταμάτησε η καταιγίδα ότι εντάξει τελείωσε και μπορούμε με ασφάλεια να πούμε έξω. Μπορεί μετά από μισή ώρα, επειδή οι καταιγίδες ταξιδεύουν με ταχύτητα 30 έως 60 χιλιόμετρα την ώρα στα δικά μας γεωγραφικά πλάτη, να έχουμε μία πτώση κεραυνού. Και βέβαια, οι κεραυνοί που πέφτουν είναι αθρία, δηλαδή χωρίς να βρέξει καθόλου, να πέφτουν κεραυνοί. Γιατί ακολουθούν ένα σύννεφο που πάει, βρέχει κάπου αλλού και να πέφτουν σε εμάς κεραυνοί. Δεν θα ξεχάσω το 2007 στη φωτιά της Χαλκιδικής στο πρώτο πόδι. Καταιγίδα είχαμε εδώ στη Θεσσαλονίκη και στο πρώτο πόδι της Χαλκιδικής πέσανε κεραυνοί χωρίς να ρίξει σταγόνα βροχή και το αποτέλεσμα ήταν να εκδηλωθεί μεγάλη πυρκαγιά και να καούνε περίπου 50.000 στρέμματα. Οι ξηρές καταιγίδες λοιπόν είναι ο νούμερο ένας φυσικός παγκοσμίως λόγος για εκδήλωση πυρκαγιών και βλέπετε την Ίσο Θάσο που το 2016, 10 Σεπτέμβρη πέσανε 100 τέτοιοι ορφανοί κεραυνοί και έκαψαν το νησί. Και μάλιστα δεν είναι ότι πέφτουν όλοι στο ίδιο περιοχή, πέσανε διάσπαρτα στη Θάσο και το αποτέλεσμα ήταν να καεί σχεδόν όλο το νησί. Οι κεραυνοί λοιπόν που παρατηρούνται συνήθως κατά τη διάρκεια της καταιγίδας αποτελούν παγκοσμίως τη δεύτερη αιτία θανάτου από καιρικά φαινόμενα μετά τις πλημμύρες. Και ο Θοδωρής ο Κολυδάς στο βιβλίο του «Στο πέταγμα της Πεταλούδας» αναφέρει ότι κάθε χρόνο τη χάνουν τη ζωή τους παγκόσμια 26.000 άτομα και άλλες 240.000 τραυματίζονται. Το 80% των τραυματιών έχει χτυπηθεί καλοκαίρι. Και σε εμάς, Κεντρική Μακεδονία, είναι ένα καλοκαιρινό φαινόμενο οι καταιγίδες. Ξεκινάνε τον Απρίλη, τότε που μπαίνει και ο Μιχάλης βάζει τα αεροπλάνα σε ετοιμότητα για να αντιμετωπίσουν το χαλάζι. Και ξεκινάνε τον Απρίλη, κορυφώνται Μάιο και κυρίως τον Ιούνιο και σβήνουν σχεδόν το φθινόπωρο. Όμως τα τραύματα δεν είναι πάντα χωρίς σοβαρές συνέπειες στην ποιότητα όσων επιβιώνουν από το χτύπημα ενός κεραυνού. Και να φανταστείτε ότι σε ένα εργοστάσιο μπορεί να πέσει σύστημα τάσης από 20.000 έως 63.000 βολτ που διαρκεί κάπου 500 χιλιοστά του δευτερολέπτου. Αφού μετά θα σε έχει πετάξει το ρεύμα απέναντι ή θα έχει πέσει το ρελέ και θα έχει διακοπεί το ρεύμα. Στον κεραυνό οι τάσεις μπορεί να διαρκούν μόλις λίγα χιλιοστά του δευτερολέπτου, αλλά μπορεί να φτάσουν τα 300.000 βόλτ. Γι' αυτό δηλαδή μπορεί να γίνει σκάιμωνο που λέμε. Τα αποτελέσματα των επιπτώσεων λοιπόν στον άνθρωπο εκτός του θανάτου. Θα έχουμε συχνές απώλειες μνήμης, αδικαιολόγητη κούραση, τρομόδη κίνηση, ναυτία, να εκδηλώνονται αϊπνίες, κουδούνισμα στα αυτιά, αίσθηση υπερθέρμανσης, απώλεια ισορροπίας και να έχουμε και εκδηλώσεις απόπειρας αυτοκτονίας. Στο βιβλίο του Γεράσιμου του Παπαδόπουλου, πολιτική προστασία στην Ελλάδα, υπάρχει αυτός ο πίνακας που λέει από τι μπορεί να πεθάνει ένας άνθρωπος στη διάρκεια ενός έτους. Πρώτο και καλύτερο έχει βέβαια το κάπνισμα
Και βέβαια βλέπουμε κάτω-κάτω χτύπημα από κεραυνό μία στα 10 εκατομμύρια. Λέω, και αν θεωρούσουμε ότι εμείς στην Ελλάδα είμαστε 10 εκατομμύρια νοματέοι, άρα ένας το χρόνο μπορεί να χάσει τη ζωή του από πτώση κεραυνού. Για να δούμε όμως έτσι μερικά νούμερα. Παράδειγμα, στην Αμερική 756 θάνατοι από κεραυνούς, 1990-2003. Και βλέπουμε τα νούμερα σε κάθε πολιτεία της Αμερικής, πόσους νεκρούς ή πώς κατανέμονται αυτοί οι 756. Κυρίως στη Φλόριντα είναι οι πιο πολλοί. Ο κύριος που βλέπετε δεξιά είναι ένας ranger, ήταν ένας ranger, ο Roy Cleveland Sullivan, ένας άνθρωπος που επίσημα καταγεγραμμένα στο Record Guinness, στο βιβλίο, τον χτύπησε 7 φορές. Ο ουρανός σκοτεινιάζει και ο άνεμος γίνεται όλο και πιο δυνατός. Άρα ετοιμαζόμαστε να ξεσπάσει τον μπουρίνι. Δείχνω φωτογραφία του Empire State της Αμερικής, το οποίο χτυπιέται κατά μέσο όρο 25 φορές το χρόνο. Αυτό βέβαια καταρρύπτει και το μύθο ότι, που λένε ότι ο κεραυνός το ίδιο σημείο δεν το χτυπάει 2 φορές. Από εκεί και πέρα βλέπουμε μια κάμερα ασφαλείας, έχει αρχίσει και βρέχει και λοιπά, και ξαφνικά βλέπετε χτυπάει το ψηλό του μεμονωμένο δέντρο, του ρίχνει τα κλαδιά, φεύγει προς τα κάτω ο κεραυνός και λοιπά, και επειδή λέγαμε πριν, έλεγε ο Μιχάλης για λαϊκή μετεωρολογία και λοιπά, από τη Φούρκα Ηπείρου που έχουν στο site τους λαϊκή μετεωρολογία, όταν βρέχει λέει πολύ, λέμε καθόρι, θεοπόντι, χαλασμός πόντου, κατακλυσμός, ή αν ρίχνει πολύ χαλάζι, για κατάπαυσή τους κάνουν το σταυρό τους, ανάβουν το καντήλι, κάνουν στη γη ένα πρόθυρο ξύλινο σταυρό ή βγάζουν έξω την πυροστία και την βάζουν ανάσκελα για να μην πέσει κεραυνός. Ξύλινο σταυρό κάνουν και όταν κάθονται κάτω από τα δέντρα ή χαράζουν αυτούς σταυρούς για τον ίδιο σκοπό. Το θέμα είναι πραγματικά τι κάνουμε, τι πρέπει να κάνουμε, ποια είναι τα μέτρα αυτοπροστασίας όταν πέφτουν κεραυνοί. Στο σχολείο μάθαμε απλά να λέμε ότι δεν πάμε κάτω από τα δέντρα. Και αν είμαστε στο δάσος, που είναι παντού δέντρα, τι μπορούμε να κάνουμε, αποφεύγουμε να καθίσουμε κάτω από ένα δέντρο μεμονωμένο και μεγάλο. Θα προτιμήσουμε να κάτσουμε κάτω από φυλλωσιές συστάδας δέντρων χαμηλών. Εάν έχουμε δικαίωμα να επιλέξουμε τον τύπο του δέντρου, δεν θα προτιμήσουμε τα πλατήφυλλα που θα μας προστάτευαν καλύτερα από μία καταιγίδα, αλλά θα προτιμήσουμε τα κονοφόρα, όπως είναι τα έλατα και τα πεύκα. Γιατί όλα χτυπιούνται το ίδιο. Απλά όταν χτυπηθούν αυτά, το φορτίο του κεραυνού μοιράζεται σε όλες τις πευκοβελόνες. Άρα μετριάζεται ο κίνδυνος για τον άνθρωπο. Από εκεί και πέρα βλέπουμε εδώ ένα μεμονωμένο δέντρο μπροστά μας. Θα έλεγα χριστουγεννιάτικο δέντρο με λαμπάκια. Βλέπετε πώς χτυπιέται το δέντρο και βέβαια πώς θα προφυλαχτούμε από τους κεραυνούς όταν είμαστε στο βουνό. Στο βουνό, είπαμε, δεν θα κάτσουμε στην κορυφή για να μην είμαστε το πιο ψηλό αντικείμενο και γενικά πρέπει να αποφεύγουμε να βρισκόμαστε στο ψηλότερο σημείο μιας περιοχής και αν ο χρόνος επαρκεί θα ψάξουμε να βρούμε ένα κύλωμα στην πλαγιά, προσοχή, να μην έχει νερό εκείνο το κύλωμα. Και κατά το βάδισμα, στην προσπάθειά μας να απομακρυνθούμε, να προφυλαχτούμε κλπ, δεν κάνουμε μεγάλους δορασκελισμούς. Μικρά βηματάκια, αν μπορείτε και με τα δυο πόδια να πηδάτε και να προχωράτε, είναι πολύ μικρά τα βηματάκια σας. Όσο πιο μεγάλα, τότε δημιουργείται η βηματική τάση και μπορεί πιο εύκολα ο κεραυνός να σας χτυπήσει. Ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα ήταν μια 52χρονη στη Σκόπελο το 2020,
όπου εξέσπασε καταιγίδα, λέει ο άντρας της, τρέξαμε να μπούμε σπίτι. Αυτό το τρέξαμε να μπούμε σπίτι, πιθανά θα έκανε μεγάλους δρασκεδισμούς η κυρία και να χτύπησε ο κεραυνός. Ενώ ο δήμαρχος δήλωσε ότι μπορεί να μίλαγε στο κινητό της. Για το κινητό και το κεραυνό θα πούμε παρακάτω. Τρέξαμε να μπούμε σπίτι. Τρέχαμε πέρυσι το καλοκαίρι, 21 Αυγούστου. Θα θυμάστε αν το διαβάσατε στις τηλεράσεις κλπ. Που γινόταν ένας αγώνας ταχύτητας πάνω στο Φαλακρό στη Δράμα και έπιασε βροχή. Λίγο πριν τον τερματισμό τρέχανε δύο αθλητές. Ο ένας σκοτώθηκε, ο άλλος τραυματιστήκε. Και τώρα πώς θα προφυλαχτούμε από το... Επειδή είπαμε ότι είναι καλοκαίρι, ας πούμε εδώ στην Βόρειο Ελλάδα, είμαστε στη Χαλκιδική, κάνουμε το μπάνιο μας και εκδηλώνεται ένα μπουρίνι. Βέβαια, συνήθως τα καλοκαίρια τα μπουρίνια εκδηλώνονται μετά το απόγευμα, μετά τις πρώτες μεσημβρινές ώρες, και εμείς όμως μπορεί και την ώρα να είμαστε στη θάλασσα. Αν είστε στη θάλασσα λοιπόν και κολυμπάτε για το λεωφορείο το 2018 στις σφαίρες του Εύρου, ευτυχώς πρόλαβαν, κατέβηκαν όλοι οι επιβάτες και σώθηκαν. Βλέπουμε βέβαια μετά το δεξιά το αυτοκίνητο, το πούλμαν κατεστραμμένο. Πώς θα προφυλαχτούμε τώρα αν είμαστε σε εξοχικό σπίτι? Και λέω εξοχικό γιατί κυρίως συνήθως μέσα στις πόλεις δεν πέφτουν κεραυνοί, επειδή υπάρχουν πολλά κτίρια ψηλά, όπως είναι τα καμπανάκια των εκκλησιών, όπως είναι τα σχολεία, όπως είναι οι καμινάδες των εργοστασίων, οι πυλώνες της ΔΕΗ που αυτοί έχουν όλοι αλεξικέραυνα και αν δεν έχουν εκλέψει κάποιοι άλλοι το χαλιβά εκεί πέρα, τη γύρωση. Απομακρύνεστε λοιπόν από τα παράθυρα, τις πόρτες, το τζάκι και τους σωλήνες υδροδότησης. Κλείστε αμέσως ηλεκτρονικούς υπολογιστές και την τηλεόραση. Βγάλετε την κεραία, το καλώδιο από την κεραία της τηλεόρασης. Γιατί ο κεραυνός, του αρέσουν οι κεραίες της τηλεόρασης και μέσα από εκεί περνάνε και χτυπάνε όλη την, και καταστρέφουν όλη τη δομημένη καλωδίωση. Και μην χρησιμοποιείτε το τηλέφωνο και την πανιέρα. Όταν λέω τηλέφωνο εννοώ το ενσύρματο τηλέφωνο. Βλέπουμε Λάρισα, 8 Ιουλίου 2022, χτύπησε από πάνω από την κεραία. Ή βλέπουμε εδώ στην Αμερική μια κεραία τηλεόρασης στο σπίτι, πραγματικά πώς τραβάει τον κεραυνό. Από την άλλη μεριά, στις πόλεις είπαμε γιατί είναι μηδαμινός ο κίνδυνος. Βέβαια το 1999 είχαμε ένα φαινόμενο ηλεκτρικής βροχής στην Αθήνα, στην Αττική, και είχαμε 147 χτυπήματα κεραυνών σε σπίτια που δεν είχαν και αντικεραυνική προστασία. Και μπαίνει τώρα το ερώτημα. Εάν είμαστε σε ένα μέρος που δεν έχει δέντρα, δεν έχει σπίτια, δεν έχει τίποτα. Είναι μια αλάνα, ένα γήπεδο, κρανίου τόπος, δεν έχει τίποτα και είμαστε μόνο εμείς και αρχίζουν και πέφτουν κεραυνοί. Τι θα κάνατε? Ερώτηση. Ας μου πει κάποιος, τι θα κάνατε αν είστε σε ένα υπόπεδο και πέφτουν κεραυνοί? Πείτε ελεύθερα τη γνώμη σας. Ναι. Άλλος. Μια άποψη. Άλλη. Λοιπόν, να ξέρετε το εξής. Πρώτον, θα αντιληφθείτε ότι θα πέσει κεραυνός. Πώς θα το αντιληφθούμε? Ηλεκτρίζεται η ατμόσφαιρα. Είναι δείγμα ότι θα πέσει κεραυνός. Πώς θα το καταλάβουμε? Εγώ δεν θα το καταλάβω, θα το καταλάβουν κυρίως τα κορίτσια, σηκώνεται η τρίχα κάγκελο. Ή αισθανόμαστε φαγούρα. Αυτομάτως σημαίνει ότι είναι ένδειξη ότι θα πέσει κεραυνός. Και δεν ξαπλώνουμε κάτω. Γιατί εκείνη την ώρα το κεραυνό τον τραβάει η γη. Άρα χρειάζεται να έχουμε όσο το δυνατόν λιγότερη επαφή με το έδαφος.
Γιατί θα έλεγε κάποιος, θα ξαπλώσω κάτω για να δείτε με το πιο ψηλό αντικείμενο. Όμως, εκείνη την ώρα είπαμε τον τραβάει η γη. Άρα τι κάνουμε, βαθύ κάθισμα, το κεφάλι ανάμεσα στα πόδια και με, αν θέλετε τα χέρια όπως στο σκίτσο βλέπουμε δεξιά, να προστατεύσουμε τα αυτιά μας εφόσον θα πέσει δίπλα μας για να μην πάθει και η απολή μας. Και αν μπορούμε και στις μύτες των ποδιών για να έχουμε το, όσο το δυνατόν λιγότερο επαφή με το έδαφος. Πρώτα θα έχουμε πετάξει από πάνω μας κάθε μεταλλικό αντικείμενο. Βέβαια κάποιες οδηγίες λένε να πετάξουμε το μεταλλικό αντικείμενο στα 100 μέτρα. Τώρα εάν καταφέρω να πετάξω στα 100 μέτρα τα κλειδιά μου, νομίζω θα πάω και στους Ολυμπιακούς Αγώνες για κάποιο μετάλλιο. Πάντως, πετάξτε το μεταλλικό αντικείμενο και κάντε βαθύ κάθισμα και προστατεύστε έτσι ακοή και γενικά τον εαυτό σας. Η οριζόντια ακτινική απόσταση διάδοσης του ηλεκτρικού ρεύματος ενός κεραυνού από το σημείο από το οποίο ήρθε σε επαφή με το έδαφος έχει μετρηθεί περίπου 20 μέτρα. Αυτό τι σημαίνει? Ότι αν είμαστε παρέα και περπατάμε μέσα στην καταιγίδα και αρχίζουν και πέφτουν κεραυνοί, η παρέα χωρίζει. Ο ένας μακριά από τον άλλον. Οι άλλοι τρέχανε μαζί. Ο ένας σκοτώθηκε, ο άλλος τραυματίστηκε. Λοιπόν, έτσι, το 1975 στη Ζιμπάμπουε ένας κεραυνός σκότωσε 21 άτομα που έτρεχαν όλοι μαζί να φύγουν, να πάνε να μπουν σε μια καλύβα να γλιτώσουν από την καταιγίδα. Σκοτώθηκαν και 21. 1994 έχουμε μια άλλη, κεραυνός χτυπάει δεξαμενή πετρελαίου στην Ντρόκα της Αιγύπτου. Το αποτέλεσμα ήταν να εκδηλωθεί πυρκαγιά, ντόμινο και το αποτέλεσμα είναι να έχουμε 469 νεκρούς. Βέβαια, 9 Ιουλίου λέω 2017, κοντά στη σιά της Ασκοζάνης, πέφτει κεραυνός, ευτυχώς γλίτωσε ο ποσκός, 28 πρόβατα, βλέπετε, πάει το ένα βάζει δίπλα το άλλο στην καταιγίδα κλπ. Όλα μαζί γίνανε σουβλάκια. Από εκεί και μετά δεν κρατάμε ποτέ ομπρέλα να έχει μεταλλική ακίδα στο μέσο, πάνω στην κορυφή. Μία κυρία το 2014 στο ύψος της Αλεξάνδρειας χάλασε ο αλλοκαθαριστήρας του αυτοκινήτου από την καταιγίδα. Παίρνει τηλέφωνο την αδική βοήθεια της Εγνατίας. Ήρθε η, της λένε σε ένα τεταρτάκι 20 λεπτό από τον Πολύμηλο να έρθουμε εκεί σε εσάς. Σε ένα 20 λεπτό, μισή ώρα θα είμαστε κοντά σας. Βγήκε η κυρία να τους περιμένει με την ομπρέλα. Όταν έφτασαν την βρήκανε νεκρή. Όπως και μια κοπέλα, επειδή είπα πριν για μεταλλικά αντικείμενα, πετάμε από πάνω μας κάτι μεταλλικό αντικείμενο, ειδικά οι κοπέλες που φοράνε αλυσίδες στο λαιμό. Το 2003 ήταν στην Ποτίδεα, ξεσπάει καταιγίδα, λέει η παρέα, η περιοχή είναι κεραυνόπληκτη, πάμε να απομακρυνθούμε μακριά από το υγρό στοιχείο. Λέει η κοπελιά της παρέας, ήταν μια κοπέλα. Εγώ είμαι και προκλητική για τους κεραυνούς με τόσες αλυσίδες που φοράω. Το είπε, αλλά δεν τις έβγαλε. Σε 3 λεπτά την πήρανε. Σηκωτή. Γι' αυτό έλεγα στην αρχή, η γνώση είναι προστασία αρκεί να την εφαρμόσουμε. Το γερμανό τουρίστα πέτυχε στο τραμπολίνο της πισίνας, στην Πρέβεζα, στις αρχές του 2000, 2002 ήταν 3, τον πέτυχε πάνω στο τραμπολίνο της πισίνας. Από εκεί και πέρα, να πούμε και για το κινητό τηλέφωνο. Κινητό τηλέφωνο και κεραυνή. Η Πυροσβεστική Ακαδημία εδώ στην Ελλάδα δεν μπορείτε να χρησιμοποιείτε τα κινητά τηλέφωνα. Ο Οργανισμός της Αυστραλίας για Προστασία τους Κεραυνούς συστήνει όπως μεταλλικά αντικείμενα συμπεριλαμβανομένων κινητών και ασυρμάτων τηλεφώνων να μην χρησιμοποιούνται ή να μεταφέρονται έξω στους ανοιχτούς χώρους όταν υπάρχει καταιγίδα με αστραπές και κεραυνούς. Η Εθνική Υπηρεσία για τον Καιρό των Ηνωμένων Πολιτειών δεν συστήνει κάτι τέτοιο, ενώ Βρετανοί γιατροί επιμένουν πως πρέπει να υιοθετηθεί η άποψη ότι δεν πρέπει να χρησιμοποιούνται τα κινητά τηλέφωνα στις καταιγίδες.
Η πολιτική προστασία της περιφέρειας της Αττικής είχε βγάλει κάποιες οδηγίες, ένα φυλάδιο, ένα έντυπο και λέει ναι στο κινητό τηλέφωνο, αλλά εντός κατοικίας, εντός της κατοικίας. Και βέβαια υπάρχουν καταγεγραμμένα παγκόσμια περιστατικά. Μια 15χρονη Βρετανίδα είναι πλέον τραυματίας, είναι πλέον καθυλωμένη σε αναπηρικό καρότσι με σωματικά, γνωστικά, νοητικά και συναισθηματικά προβλήματα, καθώς και με απώλεια αγωγής στη μεριά που κρατούσε το κινητό τηλέφωνο. Ενώ χάσαν τη ζωή τους το 2005 ένα στην Κίνα, το 2004 ένα στην Νότιο Κορέα, το 1999 ένα στη Μαλαισία. Υπάρχουν λοιπόν γεγονότα και δεν ξέρουμε και η κυρία στη Σκόπελο εάν μίλαγε στο κινητό της. Και βέβαια εδώ να διευκρινίσουμε κάποια πράγματα. Όταν κάποιος χτυπηθεί από κεραυνό, βλέπετε τις φωτογραφίες των ανθρώπων που έχουν χτυπηθεί από κεραυνό, σου κάνει ένα τατουάζ, έτσι, ένα ωραίο τατουάζ, μοναδικό θα έλεγα, αλλά ο κεραυνός, επειδή είσαι όρθιος, έρχεται από ψηλά, θα σε χτυπήσει στο κεφάλι, στους ώμους, στον αφιένα. Άρα είναι τα μέρη τα οποία θα δεχτούν το χτύπημα του κεραυνού. Όμως έχει μια ιδιότητα το σώμα μας και περνάει ο κεραυνός επιφανειακά από το σώμα μας πάνω στο δέρμα μας. Γι' αυτό και κάνει και το τατουάζ. Και φεύγει στη γη. Εάν μιλάμε λοιπόν στο τηλέφωνο, τότε ακυρώνεται αυτή η ιδιότητα του σώματος και με το ακουμπάμε τη συσκευή στο πρόσωπο, χτυπάει το τηλέφωνο και από εκεί περνάει μέσα στο σώμα μας και χάνουμε τη ζωή μας. Γι' αυτό καλό είναι όταν είμαστε σε ανοιχτούς χώρους και εκδηλώνονται καταιγίδες να μην μιλάμε στο κινητό και αν χρειάζεται απαραίτητος να μιλήσουμε, ας βάλουμε ανοιχτή ακρόαση από απόσταση. Βάλτε τον ήχο ανοιχτό ή ακρόαση και δυνατά με το ηχείο και να ακούσετε ό,τι θέλετε να σας πούνε. Πότε πρέπει να αισθανόμαστε ασφαλείς, μια και μιλάγαμε και για την καταιγίδα, όταν πια ακουστεί η βροντή και να μας έχει συμβεί κάτι. Αυτό βέβαια δεν σημαίνει ότι δεν ξέρουμε τα επόμενα λεπτά αν δεν ξαναπέσει κάποιος κεραυνός. Πρέπει να αποφεύγουμε να βγαίνουμε στο ύπαιθρο προτού περάσουν τα 30 λεπτά που είπαμε και στην αρχή. Και αν βλέπουμε την καταιγίδα προς τη Δύση, συνήθως, μάλλον έρχεται προς εμάς, γιατί συνήθως ο καιρός έρχεται από δυτικά, όχι πάντα, και αν την βλέπουμε προς Ανατολή, μάλλον έχει περάσει. Τώρα μια και μιλάμε σε θελοντές. Αν τυχόν δείτε μπροστά σας έναν άνθρωπο που χτυπιέται από κεραυνό, μη φοβηθείτε να πάτε να του δώσετε πρώτες βοήθειες. Δεν αποθηκεύεται το ηλεκτρικό ρεύμα στο ανθρώπινο σώμα, ώστε αν πας να τον πιάσεις, να σε κεραυνοβολήσει. Και θα είναι τρομερό να χάσει ο άνθρωπος τη ζωή του, επειδή δεν πήγαμε να του προσφέρουμε καρδιοπνευμονική ανάληψη. Αυτό είναι ο τίτλος που είχε ένα περιοδικό της αστυνομίας, που είχε ένα έτσι άρθρο για το τι, πώς να προφυλασσόμαστε τους κεραυνούς. Και είχε γράψει πάνω, κεραυνή, γρήγορα σε βαθύ κάθισμα. Δηλαδή αν κάτι είναι να θυμόμαστε, επειδή η λογική αντίδραση του ανθρώπου είναι να ξαπλώσουμε κάτω για να μείνουμε το πιο ψηλό αντικείμενο, όχι βαθύ κάθισμα. Έτσι λοιπόν, στην καταιγίδα, στους κεραυνούς, ναι, όπως είπε και ο Μιχάλης, μπορεί να έχουμε πλημμυρικά φαινόμενα. Κάποια έχασε τη ζωή της γιατί είχε βουλώσει στο μπαλκόνι η σκάρα, το σιφόνι και πήγε εκείνη την ώρα, τη χτύπησε ηλεκτρικό ρεύμα. Καλός αγωγός του νερό και πάει η γυναίκα. Όταν ακούτε ότι μπορεί να έχουμε πλημμυρικά φαινόμενα, να μην μένουμε σε υπόγειες εγκαταστάσεις. Είναι απαράδεκτο, παράνομο είναι να έχουμε υπόγεια διαμερίσματα, άσχετα αν σήμερα υπάρχουν. Και καλό είναι σε ένα σπίτι τα πολύτιμα αντικείμενα, έγγραφα κλπ. Να μην τα έχετε σε χαμηλά
ντουλάπια, σε χαμηλά σιρτάρια, βάλτε τα πιο ψηλά, γιατί ποτέ δεν ξέρεις τι μπορεί να σου προκύψει. Και βέβαια, όταν καλό είναι να περιορίζουμε τις μετακινήσεις μας. Πιστεύω ότι ένας λόγος, έλεγα προηγουμένως στη ραδιόφωνο, στην τηλεόραση, που μου είχαν μια συνέντευξη για τα σημερινά καιρικά φαινόμενα, μου ερωτήσανε την άποψή μου κατά πόσο ήταν σωστό που ακύρωσαν την εργασία σήμερα σε κάποιες υπηρεσίες στην Αθήνα, να γίνει τηλεργασία ή και γενικά να είναι κλειστά και τα μαγαζιά. Ανοιχτά τα παντοπολία, ανοιχτά τα φαρμακεία, ανοιχτά να αγοράσει αλυσίδες, αλλά κλειστά τα υπόλοιπα καταστήματα. Πιστεύω ότι ο λόγος δεν ήταν για να σε προστατεύσουν, ναι, αλλά πιο πολύ για να περιορίσουν τις μετακινήσεις, προκειμένου πιο εύκολα όμως να κινηθούν, αν θέλετε, τα υπιονιστικά ή τα άλλα οχήματα έκτακτης ανάγκης. Από την άλλη μεριά, περιορίζουμε λοιπόν τις μετακινήσεις μας και να ξέρετε ότι αν περπατάτε σε πλημμυρισμένο τοπίο, δεν ξέρετε τι νεκρά ζώα και λοιπά, τι κινδύνους κρύβει από κάτω το νερό. Γι' αυτό λοιπόν να το αποφεύγουμε. Και επειδή είμαστε και μέσα στα πλαίσια της Μπάρμπαρας, χαλαζόπτωση, άλλο ένα, το χαλάζει μάλλον το είπε ο Μιχάλης, πλημμύρες λοιπόν, μια και μιλάξαμε για κεραυνούς και για καταιγίδες, μπορεί να έχουμε πλημμύρες, να έχουμε τέτοιες εικόνες. Αν εγκλωβιστεί και δεν έχετε ανοίξει την πόρτα του αυτοκινήτου, δεν ανοίγει η πόρτα γιατί η πίεση από μέσα και από μέσα είναι ίδια. Άρα δεν θα μπορείτε να αυτοαπεγκλωβιστείτε. Βέβαια, τότε καθίστε, βάλτε τα πόδια πάνω στο παρμπρίζ, παίξτε μία με τα πόδια σας, φεύγει το παρμπρίζ. Αλλά προσοχή όμως, να μην έχει πολύ νερό, μην τυχόν μετά κινδυνεύσετε και από αυτή την κατάσταση. Ήλιον στην Αθήνα, το νερό είναι σαν το γαϊδουράκι. Αν εδώ ήταν κάποτε ρεματιά, εμείς το κάναμε δρόμο κλπ. Αυτό δεν έχει κανένα πρόβλημα να περάσει από εκεί και να βλέπετε τα αυτοκίνητα δεξιά-αριστερά. Είναι εμείς οι ίδιοι φταίμε, έτσι. Και για τη μάγδα και για όλα. Λοιπόν. Και μια και ανέφερα τη λέξη μάγδα, βλέπετε, κατεβαίνουν από τα βουνά, από το δάσος, κατεβαίνει λασπορροή. Τώρα που θα έρθει κοντά μας, προσέξτε το μέγεθος από τις κοντρώνες. Με τι άνεση το νερό, η πίεση του νερού, βλέπετε βράχους ολόκληρους να μεταφέρονται σαν να είναι βοτσαλάκια. Λοιπόν, και βέβαια η Ευρυδίκη το 2000, το Νοέμβρη του 2017 με 26 θύματα στη Μάγδα ή ο Πάλος που είχε σκεπάσει στην υπόγεια διάβαση που πήγε να περάσει το λεωφορείο, πρόλαβα, βγήκαν έξω όλοι και τελικά βλέπετε τι έμεινε από το λεωφορείο ή έχει ήδη ισογκρεμιστεί το σπίτι από την πίεση του νερού από τη μεγάλη ένταση βροχή που υπάρχει. Στο μπαλκόνι υπάρχει ένας κύριος όπως βλέπετε. Βλέπετε όλη η περιοχή το τι έχει γίνει και βλέπετε πως έχουν μισοκαταρρεύσει. Έχει μισοκαταρρεύσει και το κτίριο. Θα δούμε τώρα τον κύριο εκεί να πάει να κάνει κάποια βήματα. Είναι γεγονός ότι 1980-2018 έγινε μία μελέτη που συμμετείχε και η Ελλάδα για τα θύματα από πλημμύρες σε 8 χώρες.
Γαλλία, Ελλάδα, Ιταλία, Ισπανία, Πορτογαλία, Τσεχία, Ισραήλ και Τουρκία. Και σε 800, λέει, 12 πλημμυρικά επεισόδια, περίπου 2.500 νεκροί, δηλαδή 3 θύματα ανά πλημμύρα. Η πιο θανατηφόρα εποχή στη χώρα μας είναι το φθινόπωρο και κυρίως ο Νοέμβριος, το 40% των θυμάτων. Ενώ στις περισσότερες, οι περισσότερες πλημμύρες για τις 8 χώρες είναι ο Οκτώβρης και ο πιο φωνικός ο Νοέμβρης. Στην Ελλάδα από το 80 έως το 18 είχαν 156 θύματα σε 56 πλημμυρικά συμβάντα, μέσο όρο 2,8 νεκροί ανά πλημμύρα και 4 νεκροί ανά μέσο όρο το χρόνο. Το υψηλότερο ποσοστό το είχε η Τουρκία. Είναι γεγονός ότι υπάρχει μια ανωδική τάση. Δεν το κρύβω ότι τα χρόνια που ήμουν Διευθύνης Πολιτικής Προστασίας, τα 17 χρόνια, είχα 15 νεκρούς στην Κεντρική Μακεδονία, γιατί κάποιοι θεωρούσαν ότι εγώ είμαι καλός οδηγός, το αμάξι μου είναι 4x4 και εγώ είμαι ο Σουμάχερ και μπορώ να περάσω από το πλημμυρισμένο δρόμο ή να περάσω μια ρεματιά. Η πίεση του νερού είναι τεράστια, μπορεί πολύ εύκολα να παρασύρει το αυτοκίνητό σας. Και γι' αυτό καλό είναι να μην υπερβάλλουμε τις δυνάμεις μας, τις δυνατότητές μας. Το 72% παρασύρθηκαν από χύμαρο υδάτων και φερτών υλικών. Τα μισά από αυτά, το 48% οδηγούσαν προς το χώρο εργασίας ή επέστρεφαν, άρα την πάτησαν με το αυτοκίνητό τους. Το 15% πεζεί σε εξωτερικό χώρο εν ώρα εργασίας. Το 20% βρίσκονταν σε εξωτερικό χώρο για άλλους λόγους, όπως κυνήγι ή αναψυχή. Και νομίζω είναι χαζομάρα για αναψυχή με τέτοιες καταστάσεις. Το 24% 38% πέθανε μέρα, το 47% βράδυ και κάποιοι άλλοι σούρουπο. Η πλειονότητα των θυμάτων στην Ελλάδα ήταν άντρες, 7 στους 10, κυρίως ενήλικες άνω των 50 ετών. Εμείς οι παλιοί ξέρουμε. Λοιπόν, θα έλεγα, οι γυναίκες είναι περισσότερες τα θύματα των γυναικών μεταξύ στις ηλικιακές ομάδες κάτω των 29 και άνω των 65. Και από εκεί και πέρα, δεν, ας μην λέμε νούμερα, να πούμε μόνο ότι όταν ένας ποταμός είναι ξερός και βρέχει τις προηγούμενες μέρες, μην νομίζετε ότι σταμάτησε η βροχή, εντάξει, μπορώ να περάσω. Δεν ξέρετε τα επόμενα λεπτά τι μπορεί να κατεβάσει από το βουνό. Θυμηθείτε το Λούσιο ποταμό που πήγανε μια παρέα πριν από κάποια χρόνια να τον περάσουν ένα ωραίο Σαββατοκύριακο, να διασχίσουν το Λούσιο ποταμό, ενώ έβρεχε για 3 μέρες το προηγούμενο χρονικό διάστημα. Αποτέλεσμα να χάσουν 10 νέα παιδιά τη ζωή τους. Και βέβαια, δείτε με τι ταχύτητα πάει η λασπορροή, με τι ταχύτητα παίρνει κορμού δέντρων και αυτοκίνητα. Και βέβαια, Εγνατία Οδός, 2011, το New Jersey, η νησίδα στη μέση και φαίνεται κάτι εδώ στο βάθος. Πίστευε ότι μπορούσε να περάσει. Ευτυχώς τον προλάβαμε και τον σώσαμε. Πευκοχώρη και πολύχρονο. Είναι ρεματιές που ήταν τσιμεντάβλακες που τους κάνανε τσιμέντο, ήταν αυλάκια για να φέγγει η ρεματιά το νερό στη θάλασσα, τους κάναμε τσιμέντο, παρκάρουμε τα αυτοκίνητα, δεν παρακολουθούμε το δελτίο καιρού και μετά την άλλη μέρα μαζεύουμε από το θερμαϊκό κόλπο, από το Ρωναίο κλπ. Μαζεύουμε μετά τα αυτοκίνητα μέσα από τη θάλασσα. Όταν παρκάρετε σε τέτοια σημεία, καλό είναι να παρακολουθείτε τα δελτία καιρού, να ακούτε το Μιχάλη, προκειμένου να μην χάσετε το αυτοκίνητό σας. Και βέβαια, δεν σημαίνει επειδή εγώ είμαι ο Κώδης μπορώ να περάσω. Τι ποσότητα νερού έχει εκεί? Σ
Σε χρόνο μπέτε. Εξαφανίστηκε. Έτσι. Ή το φορτηγό είναι γεμάτο η καρότσα κόσμο, να το περάσει απέναντι. Μη ρισκάρετε. Το είπε και ο Μιχάλης, το είπα και εγώ. Πρώτοι, οι περισσότεροι νεκροί, από τα έντονα καιρικά φαινόμενα είναι από τα πλημμυρικά φαινόμενα. Λοιπόν, και βέβαια, Μάιος, πριν από 3 χρόνια, μπροστά από το νοσοκομείο Γεννηματά, την κυρία την πήρε το ποτάμι. Πήγε να περάσει κάθετα την Μελενίκο να πάει προς το Γεννηματά. Και ευτυχώς πρόλαβε και πιάστηκε εκεί στην άκρη από ένα αυτοκίνητο. Δεν μπορείς να περάσεις κάθετα. Καταράκτης σκέτος ήταν η κατηφόρα εκεί. Μπροστά από τα πανεπιστήμια. Λοιπόν, και επειδή είστε και εθελοντές, εθελοντής με το κράνος, τον πήρε το κύμα. Τον πήρε το ποτάμι, τρέχουν οι συνάδελφοί του, του πετάνε σωσίβια να πιαστεί με αυτό το σκηνί. Παρ' όλα αυτά έπιασε όμως το σκηνή. Γι' αυτό προέχει η ασφάλεια των εθελοντών. Σε κάθε περίπτωση, όχι στην προσπάθεια να σώσουμε κάποιον που δεν ξέρουμε και αν θα το σώσουμε, είτε μέσα από τα ερείπια, είτε να χάσουμε και κάποιον ο οποίος δεν υπάρχει λόγος. Η υπηρεσία πολιτικής προστασίας εκεί μου λέει, σας παρακαλώ, τι ώρα περνάει σήμερα ο Κηφισός μέσα από το σπίτι μας. Τι οργανωμένο κράτος. Πραγματικά χρειάζεται συνεργασία επιχειρησιακών φορέων και επιστημόνων, να ακούμε τους επιστήμονες τι μας λένε, προκειμένου πραγματικά, και ας κάνουμε και λάθη. Το να κάνεις λάθος, για φανταστείτε, να μην σου πει και να γίνει. Λοιπόν, από την άλλη μεριά, να πούμε ότι μπορεί να έχουμε και εκδήλωση κατολιστήσεων, είτε μετά από σεισμό, είτε μετά από έντονες βροχοπτώσεις. Και βλέπετε εδώ φεύγει το βουνό, έχει αρχίσει και κατεβαίνει η πλαγιά και το αυτοκίνητο το άλλο το σπρώχνει το βουνό που φεύγει. Λοιπόν, σαφρό το έδαφος ή να έχουμε έτσι πτώσεις δέντρων. Γι' αυτό λέμε προσοχή, και αν το βουνό έρχεται σε σένα και εσύ δεν είσαι ο Μωάμεθ, φύγε τρέχοντας. Είναι κατολίσθηση, έτσι δεν χρειάζεται να το λέμε. Λοιπόν, και επειδή είχαμε τώρα την Μπάρμπαρα, η Μπάρμπαρα, εικόνες παγετού, είχαμε την ίδια το 21, όπου είχαμε μείνει 1200 κορμί και αμέτρητα τα κυβικά κλαδιών από τα δέντρα, από το παγετό, από τον χειμώνα εκείνο, το οποίο μείνανε, και τελικά το καλοκαίρι ήταν ένα καλό προσάναμα για να έχουμε τις φωτιές που είχαμε το 21. Από την άλλη μεριά, να πούμε ότι η Ελπίδα πέρυσι, τώρα πώς μπόρεσαν και δώσανε ένα όνομα Ελπίδα σε μια καταιγίδα, ρε παιδιά, πραγματικά είναι.
χάνει το νόημα και η λέξη. Λοιπόν, και είχαμε το φαινόμενο της Αττικής Οδού. Βέβαια, εχθές είχαμε το φαινόμενο και σήμερα είχαμε το φαινόμενο να κλείνουμε την Εθνική Οδό και να αφήνουμε ο κόσμος που κατέβαινε, λέει, από το Πήλιο, επειδή ήταν κλειστή η Εθνική Οδό, ακολούθησε την παλιά Εθνική Οδό και πήγε από τους στενούς, από την παλιά Εθνική Οδό, πάνω από τα Βίλια, και στα Βίλια εγκλωβίστηκαν 40 αυτοκίνητα κλπ. Δηλαδή, πραγματικά, θα πρέπει η διαχείριση, δεν είναι να πεις, α, εγώ σαν Εθνική Οδό, έχω το φορέα, σαν φορέας κλείνω την Εθνική Οδό. Πρέπει να υπάρχει μια σωστή συνεργασία, ένα σωστό συντονισμό για να μην έχουμε και τα φαινόμενα τα άλλα. Όχι μετά σε ένα κλειστό δρόμο, άντε να φτάσουν τα αυτοκίνητα, τα μηχανήματα, να κάνουν ένα απεγκλωβισμό σε τέτοια περίπτωση. Και βέβαια, επειδή πλέον έχουμε πολλές σύραγγες, άλλη θερμοκρασία μέσα, άλλο ο παγετός μέσα και άλλο είναι έξω σε μια γέφυρα που δεν έχει. Η γέφυρα έχει τελείως διαφορετική θερμοκρασία από το δόστρωμα ενός κανονικού δρόμου. Και βλέπετε τώρα ότι όποιο αυτοκίνητο βγαίνουν όλοι με ταχύτητα και το αποτέλεσμα είναι και στροφή βγαίνοντας, πατάνε φρένο και πατινάρουν. Το αποτέλεσμα, τώρα ο καθένας που τάρχεται από πίσω, ότι καραμπόλα, από καραμπόλα κανονικά. Αυτό το οποίο βλέπετε εδώ, ο δρόμος έχει παγετό. Είναι δύο κοπέλες μέσα. Μην κάνετε αυτό που θα κάνουμε. Ανοίξανε τις πόρτες. Εντάξει, έχουν χάσει τον έλεγχο. Θα πάνε, θα τρακάρουν σε ένα αυτοκίνητο κάπου, σε ένα τοίχο, θα σταματήσουν. Ανοίξαν τις πόρτες να πηδήσουν έξω και κινδύνευε να τους πατήσει το ίδιο που στο αυτοκίνητο. Λοιπόν, γι' αυτό λέμε, μην κάνετε τέτοια πράγματα. Ούτως ή άλλως το αμάξι κάπου τράκαρε. Λοιπόν, δεν θα σκοτωνόντουσαν, ενώ εδώ κινδύνευσαν πραγματικά. Και ένα βίντεο το οποίο το έβαλα σήμερα, το είδα, μιλάει για το μαύρο πάγο. Εάν υπάρχει μαύρος πάγος πάνω στον δρόμο, μια πλεκτή φλούδα, μην νομίζετε ότι είναι εύκολο στην οδήγηση. Θέλει χαμηλές ταχύτητες, όλες προσπαθεί να μην γίνει. Και βλέπετε ότι αν κάθε ένας που έρχεται, πού να σταματήσει και τρέχουνε κιόλας. Δεν φαίνεται, η λεπτή στρώση δεν φαίνεται. Είναι και μαύρη όπως είναι μαύρο και το δόστρο. Γι' αυτό όταν έχουμε τέτοια φαινόμενα, καμηλές θερμοκρασίες, δεν χρειάζεται να αναπτύσσουμε ταχύτητες. Χαμηλή ταχύτητα, δεν πατάμε απότομα φρένο, να μην πατινάρουμε. Λοιπόν, πραγματικά είναι εντυπωσιακό το... Α, δεν είναι και άλλο. Όποιος έρχεται... Μα είναι αυτή μεταφέρει για τον βιντεοφόρο και λοιπόν, βέβαια εντάξει, αποχιονισμός είναι και αυτός ένας τρόπος. Βέβαια, από την άλλη μεριά βλέπουμε αποχιονισμό από τον Καναδά. Βλέπετε, αν και είναι μία, πόσες λωρίδες, 3-4 λωρίδες, εμείς βλέπετε με τι διάταξη γίνεται ένας σωστός αποχιονισμός και πάει το χιόνι στην άκρη. Λοιπόν, μαθήματα είναι αυτά. Και βέβαια το θέμα είναι να έχουμε αλυσίδες, 80 ευρώ το πρόστιμο, εάν χιονίζει και δεν έχεις, 40 εάν σε πιάσουνε και δεν έχεις τις αλυσίδες στο πόρτ μπαγκάζ, είναι υποχρεωτικό. Καλό είναι λοιπόν να έχουμε τις αλυσίδες, γιατί μπορεί ανά πάσα ώρα και στιγμή. Το ωραίο ήταν σήμερα ότι έγραψε πολλούς στην Νότιο Ελλάδα η τροχέα που δεν είχαν αλυσίδες. Δηλαδή βγήκαν με τα χιόνια χωρίς αλυσίδες. Ούτε να τις έχουν, όχι να τις φορέσουν, να μην τις έχουν ούτε στο πόρτ μπαγκάζ. Λοιπόν, καλό είναι λοιπόν τι να προσέχουμε. Εάν τυχόν, προσέξτε τώρα, εάν μείνετε ακινητοποιημένοι από το χιόνι σε μια περιοχή, τι κάνουμε.
κάθε μία ώρα ανάβουμε για 10 λεπτά τη μηχανή, αφού πρώτα βεβαιωθούμε ότι δεν έχει πίσω η εξάρτηση χιόνι. Θα βγούμε λοιπόν, θα καθαρίσουμε το χιόνι να μην είναι στην εξάρτηση, να μην μπουκώσει και μετά έχουμε αναθυμιάσεις μες στην καμπίνα. Θα έχουμε λίγο ανοιχτό το παράθυρο για καλύτερο εξορισμό, θα ανάψουμε τη μηχανή για 10 λεπτά και θα σηκώσουμε την κεραία του αυτοκινήτου μας και στο ψηλότερο σημείο θα θέσουμε ένα έντονο χρώμα, ένα πορτοκαλί, ένα φωσφοριζέ χρώμα εκεί πάνω, ώστε αν τυχόν σκεπαστεί από το χιόνι το αμάξι μας, να εντοπιστεί από εκείνο εκεί το κορδελάκι. Και βέβαια, καλό είναι σε τακτά χρονικά διαστήματα να στρίβουμε το τιμόνι δεξιά-αριστερά, ώστε να μην παγώσουν το χιόνι δίπλα από τους τροχούς. Από εκεί και πέρα, θα βάλουμε αλυσίδες και βέβαια δεν κάνουμε ράλι με τις αλυσίδες. 20 έως 30 χιλιόμετρα είναι η ταχύτητα με την οποία θα κινηθούμε φορώντας τις αλυσίδες μας. Καλό είναι να μην μετακινούμαστε. Αν είναι ανάγκη όμως να μετακινηθούμε, πάρτε τον φίλο σας εκεί που είναι να πάτε, ώστε να του πείτε κάθε ένα τέταρτο να μιλάμε, προκειμένου αν τυχόν δεν σε πάρω, αν αυτά μήπως χρειαστεί, γιατί τέλειωσε η μπαταρία του αυτοκινήτου, του κινητού μας, δεν μπορούμε να μιλήσουμε, να πάρουμε τηλέφωνο κλπ. Πιθανά να χρειαστεί ο φίλος να κινητοποιήσει το μηχανισμό για τη διάσωσή μας. Μην ακολουθείτε δρόμους που δεν τους ξέρετε, μην ακολουθείτε δρόμους χωμάτινους. Γιατί αν κολλήσετε και γυρνάει και ο τροχός, θα βουλιάζετε πιο πολύ μέσα. Και μην ξεχνάτε το 112, τον Ευρωπαϊκό Αριθμό Έκτακτης Ανάγκης, για τον οποίο θα μιλήσουμε και στη συνέχεια. Γιατί μπορεί να πάρετε, να σας εντοπίσουν πού είστε και να κινητοποιηθεί ο μηχανισμός για τη διάσωσή σας. Γι' αυτό λένε λοιπόν τι πρέπει να κάνουμε και να φοράμε βέβαια όχι πολλά, μην φοράτε το χειμώνα πολλές τρώσεις από χοντρά ρούχα, πολλές τρώσεις από ψηλά ρούχα και στο τέλος ένα διάβροχο από πάνω, έχουμε την καλύτερη θερμομόνωση και κατάλληλα φυσικά παπούτσια. Και θα τελειώσω πριν πω στο γύρι για 5 διαφάνειες για τον καύσωνα, γιατί θα πεις τώρα καύσωνα, έχουμε air condition, έχουμε τα αρκουδίσια, αλλά καλός ή κακός πραγματικά το 2021 ο Μιχάλης θυμάμαι μου είπε, με ενημέρωσε, 8 νεκρούς είχαμε από καύσωνα το 2021 και βέβαια είναι η καταστροφή που μας προκάλεσε τους περισσότερους νεκρούς στη σύγχρονη ιστορία μας. Δηλαδή ενώ έχουμε σεισμούς, είπαμε η πιο σεισμογενής χώρα, το ένα το άλλο κλπ. 143 ήταν οι νεκροί από το σεισμό της Αθήνας το τελευταίο το 1999, 1500 ήταν οι νεκροί το 1987 από τον καύσωνα που διήρκησε από τις 20 έως τις 27 Ιούλη του 1987. Δεν είχαμε πού να τους βάλουμε σε ψυγεία, είχαμε θέσεις στα νεκροταφεία, τους βάζαμε σε τρένα, τους βάζαμε σε ψυγεία μεταφοράς τροφίμων τους νεκρούς. Επίσημα οι νεκροί ήταν 1115 νεκροί στην Αττική, 1300 σε όλη τη χώρα, ανεπίσημα 1500 σε όλη τη χώρα. Εδώ να διευκρινίσουμε δύο πράγματα. Καύσωνας. Μπορεί να πει ο Μιχάλης, έρχεται καύσωνας κατά διαρκές 3 μέρες. Είναι καύσωνας. Απ' την άλλη μεριά βέβαια, όταν έχουμε για μία μέρα υψηλές θερμοκρασίες, αλλά το βράδυ θα πέσει η θερμοκρασία στους 20 βαθμούς, τότε δεν έχουμε καύσωνα. Έχουμε υψηλή θερμοκρασία. Για να έχουμε, σύμφωνα με την έννοια καύσωνα, θα πρέπει να έχουμε διάρκεια 3 ημερών, να είναι η θερμοκρασία στις παιδινές περιοχές να ξεπερνά τους 37 βαθμούς και ο μέσος όρος να είναι γύρω στους 25. Τότε έχουμε καύσωνα. Αλλιώς όταν πέφτει στους 20, ο οργανισμός μας αναζωογονείται και δεν υποφέρουμε.
Και βέβαια όμως εδώ θα πρέπει να το συσχετίσουμε και με το δίκτυο δυσφορίας που έχει να κάνει με το ποσοστό υγρασίας. Και βέβαια το αν είσαι κάτοικος Θεσσαλονίκης, μέσα στο κέντρο της Θεσσαλονίκης που έχεις την άσφαλτο, που έχεις, και αλλιώς είναι να είσαι σε μια ανοιχτή περιοχή ή να κάνεις βόλτες μέσα του καραντά σου ή μέσα στο στρατόπεδο του Παύλου Μελά. Και βλέπετε ο δείκτης δυσφορίας, θερμοκρασία, γράφω κάτω, 35 βαθμούς με υγρασία, 65% έχει τιμή. Τον ίδιο δείκτη δυσφορίας με θερμοκρασία 39 βαθμούς, αλλά υγρασία 35%. Από εκεί και πέρα θα πούμε ότι γενικά το καλοκαίρι, όταν έχουμε υψηλές θερμοκρασίες, αποφεύγουμε τη μεγάλη καταπώνηση του οργανισμού. Φοράμε λεπτά ρούχα, φοράμε καπέλο, βάζουμε αντιλιακά, φοράμε γυαλιά ηλίου, πίνουμε άφθονα υγρά. Όχι, λέει καφεϊνούχα. Θα μου πεις χωρίς παιδιά, ρε μεγάλε, γίνεται, δεν γίνεται. Όμως, επειδή χάνουμε από τις υψηλές θερμοκρασίες, γίνεται αφίδρωση και χάνουμε υγρά, ο καφές είναι διουρητικός. Και πιθανά, γι' αυτό λέμε όχι στα καφεϊνούχα. Από την άλλη μεριά, όχι βαριές τροφές, άφθονες σαλάτες, άφθονο πράσινο στο φαγητό μας και το σπίτι μας το διατηρούμε δροσερό. Εάν είναι να φύγουμε όλοι από το σπίτι, κλείστε το ερμηνευτικά. Πατζούρια, τζάμια, τα πάντα. Όταν θα γυρίσετε το μεσημέρι, το απόγευμα, θα βρείτε ένα δροσερό σπίτι να σας περιμένει. Και άρα, ερμηνευτικά κλειστά το πρωί, καλό εξαερισμό το βράδυ. Και αν είναι κάποιοι να μείνουν σπίτι και είναι διόροφο το σπίτι, θα μείνουμε στον κάτω όροφο και όχι στον επάνω. Ιδιαίτερη φροντίδα για τα νεογνά, τα μικρά παιδιά, καπελάκι, αντιλιακό κλπ. Εάν έχουμε μωρό, ρωτήστε τον γιατρό αν είναι εκτός από γάλα να του δώσουμε και άλλα υγρά. Και βέβαια όποιοι παίρνουν χάπια, καλό είναι να επικοινωνήσουμε τον γιατρό τους, να μην παίρνουν χάπια, να δούνε τη δοσολογία, μήπως χρειάζεται να αλλάξει. Ενημερώσου υδραγωγίες προστασίας από ακριοκυρικά φαινόμενα στο www.civiprotection.gr. Λοιπόν, και είπαμε λοιπόν να τελειώσουμε με 5 διαφάνειες για το 112. Το 112 είναι ο ευρωπαϊκός αριθμός έκτακτης ανάγκης, ένα νούμερο που είναι χωρίς χρέωση, από σταθερό, καρτοκινητό, κινητό, οτιδήποτε. Ισχύει σε 27 κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης και στην Ελλάδα. Λειτουργεί όλο το 24ωρο, 7 μέρες την εβδομάδα, παράλληλα με τους άλλους αριθμούς έκτακτης ανάγκης, το 100, 166, 199 κλπ. Αλλά ό,τι και να χρειάζεστε, είτε το ένα είτε το άλλο, και άμα έχετε και αμφιβολία τώρα να πάρω την αστυνομία ή να πάρω το πρώτο βοηθειών ή να πάρω την πυροσβεστική, δεν ξέρω τι, πάρετε το 199, θα σας ακούσουν και θα σας συνδέσουν με το κατάλληλο κέντρο και θα γίνει η σωστή διαχείριση. Θα σας πω ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα βιοπατικό, το ότι ήθελα να πάω, είχαν απεργία οι αγρότες και είχαν κλείσει τους δρόμους. Και ήθελα να πάω στην Καβάλα. Άμα πάρεις το 100, σε ενημέρωνε, το 100 έβγαινε 100 Θεσσαλονίκης. Και σε ενημέρωνε για την κυκλοφορία στη Θεσσαλονίκη. Έλα όμως που εγώ μετά θα πήγαινα, θα περνάγα από Σέρες και μετά Καβάλα. Και πώς θα μιλήσω με το 100 των Σερών, δεν μπορείς, ούτε το 100 της Καβάλας. Πήρα το 112, σας πληροφορώ ότι με συνέδεσε. Μου λέει θα σε συνδέσω πρώτα με το 100 της Ελλάδας, της Θεσσαλονίκης, μετά με το 100 της, των Σερών και μετά με το 100. Και πραγματικά ήταν κάτι το οποίο πραγματικά με βοήθησε εκείνη την ημέρα. Το 112 λοιπόν σας συνδέει με την αστυνομία, την πυροσβεστική, το ΕΚΑΒ, το λιμενικό, την Εθνική Γραμμή ΣΟΣ για τα παιδιά, το χαμόγελο του παιδιού και απαντούν οι ειδικευμένοι εκπαιδευμένοι χειριστές στην Ελλάδα ελληνικά, αγγλικά, γαλλικά. Πάντα όταν παίρνουμε για έκτακτη ανάγκη, δίνουμε με ψυχραιμία τα στοιχεία μας.
Γιατί πάνω στον πανικό μας μπορεί να πούμε Λαγκαδά 25. Εντάξει, εσείς ξέρετε την οδό Λαγκαδά. Ο οδός Λαγκαδά μπορεί να υπάρχει και σε όλους δήμους. Οπότε να διευκρινίσουμε ποια οδός Λαγκαδά, σε ποιο δήμο. Θυμάμαι χαρακτηριστικά από το ΕΚΑΒ μου έχουν αναφέρει περιστατικό που πήγανε σε λάθος Λαγκαδά και ο άνθρωπος έχασε τη ζωή. Γι' αυτό λέμε προσοχή, να δώσουμε σωστά τα στοιχεία τα οποία θέλουμε, ψυχραιμία, και από εκεί και πέρα να πούμε ότι εάν κάπου το κινητό μας δεν πιάνει, βέβαια σήμερα λίγο πολύ όλα τα κινητά έχουν καλύτερη κάλυψη από αυτή που υπήρχε πριν από χρόνια. Μπορείτε εσείς να πάρετε το 112, γιατί θα σας πιάσει τώρα η κεραία της άλλης τηλεφωνικής εταιρείας, λειτουργεί σήμερα με κυψέλες κλπ. Και είναι τελείως διαφορετική τεχνολογία και μπορείτε, ακόμα και αν είστε εκτός δικτύου και χωρίς κάρτα SIM, ένα νούμερο μόνο μπορείτε να πάρετε, το λέει και το κινητό σας, μόνο επειδή έχουν ξακλήσει λέει τότε. Είναι ότι μπορείτε να πάρετε μόνο το 112. Το 112, το διευκρινίζω, είναι ο ευρωπαϊκός αριθμός εκτός ανάγκης, στην Αμερική είναι το 911. Μια διευκρίνηση, Κώστα. Και στο εξωτερικό, πολλές φορές εγώ, μιλάς ελληνικά και σε ούτε ένα δευτερόλεπτο, όπου και να είσαι, θα σε μιλήσουν ελληνικά. Όχι, εγώ δεν είπα, είσαι στην Ιταλία, κάτι έπαθες. Δεν ξέρεις Ιταλικά, δεν ξέρεις τίποτα. Ελληνικά, αμέσως σε δευτερόλεπτα, συνδέουν αμέσως με... Ωραία. Στην Αμερική λοιπόν είναι το 911, το οποίο να σας πω ότι πολλοί θεωρούν ότι ο Μπιν Λάντεν και η παρέα του τότε, επειδή στην Αμερική μπαίνει πρώτα ο μήνας και μετά η ημερομηνία, χτίζησαν στις 11.09, παίρνοντας την ιδέα από τον αριθμό έκτακτης ανάγκης, προκαλώντας έκτακτη ανάγκη όχι βέβαια μόνο στην Αμερική, αλλά παγκόσμια. Αν πάρετε, και βέβαια σας εντοπίζει το 112, έτσι.